θέλω να σας πω για να κλείσουμε με το Πάσχα. Συνεχίζω αυτά που λέγαμε στο περασμένο μάθημα για να μιλήσουμε πλέον για αυτές τις προϋποθέσεις της θεοπτείας. Άλλο είναι έλαμψη της Θείας Χάριτος, όταν δηλαδή κανείς βλέπει την Θεία Χάρη ως φως εκτάκτος. Άλλο είναι διαρκής θέα του φωτός αυτού της Θείας Χάριτος και άλλο είναι θέα των πραγμάτων στο φως. Στην περίπτωση αυτή, αυτής της θέας των πραγμάτων δηλαδή, τα μακρινά έρχονται μπροστά στα μάτια και τα μελλοντικά παρουσιάζονται ως παρόντα. Είναι η περίπτωση που ανέφερα της πνευματικής τηλεόρασης, η οποία ανάλογα με την καθαρότητα του δέκτη μπορεί να έχει το χαρακτηριστικό αυτό που έλεγε ο πατήρ Παΐσιος του μαυρόασπρη ή του έγχρωμη. Έτσι. Εγώ θα πρόσθετα και τις τρισδιάστατες. Όταν δηλαδή εισχωρεί στο παρελθόν και στο μέλλον και παρουσιάζει τα πράγματα ως ένα παρόν. Αλλά και στην περίπτωση αυτή υπάρχουν διαβαθμίσεις που συνδέονται πάντοτε με την πνευματική πρόοδο του δέκτη, όπως είπαμε. Αυτή όμως η πρόοδος θα συνεχίζεται επάπειρον και θα συναρτάται πάντα με την χωρητικότητα της Θείας Ελάμψεως του μισθού. Έχω την αίσθηση ότι αυτό το τελευταίο που είπαμε αποτελεί το ισχυρότερο Ευαγγέλιο, την καλύτερη δηλαδή αγγελία προς την ανθρωπότητα, που ξεπερνά κάθε φαντασία, ας πούμε, κάθε προσδοκόμενο για την μέλουσα και αιώνια ζωή του ανθρώπου. Δεν νομίζω, εγώ πουθενά δεν συνάντησα μια τέτοια θεώρηση, να έχει κανείς δηλαδή στο μέλλον μια δυνατότητα μεγίστης ευτυχίας, μεγίστης χαράς, μεγίστης ειρήνης, και κάποιος να συνέλαβε και την αντίληψη αυτή που είπα, διαρκώς αυτό να ευρύνεται και να αυξάνει. Αυτό μόνον οι θεούμενοι μας το είπαν εξ ιδίας εμπειρίας. Και αυτό είναι κάτι που καταγράφεται, κατατίθεται μόνο από την Ορθόδοξη Εκκλησία. Η θέα της Θείας Δόξας είναι πάντα ανάλογη με την δεκτικότητα, είπαμε, του ορώντος. Στους αρχάριους λόγου χάρη το φως αυτό λάμπει αμυδρότερα και όχι συνεχώς, ενώ στους τελείους, εκτός από την υπεραυτονία του φωτός, γίνεται προσθήκη και ταπεινώσεως, η οποία ταπείνωση είναι διαφορετική από την ταπείνωση αυτή που έχουν οι αρχάριοι και είναι εκείνη που έλκει την Θεία Χάρη. Η ταπείνωση στη συνέχεια οδηγεί στο πένθος και το πένθος αυξάνει την κάθαρση της καρδιάς, πράγμα που σημαίνει δεκτικότητα στη συνέχεια για περισσότερη Θεία Έλαμψη. Η ασφαλής πληροφόρηση για τον τρόπο θέας του φωτός της Χάριτος γίνεται από εκείνους που το βλέπουν, γίνεται δηλαδή, όπως λέμε, ελάτε, παρά των ορώντων, από όσους το εγνώρισαν με τρόπο εμπειρικό. Εκείνους δηλαδή που με την κακοπάθεια της ασκήσεως, με την ταπεινή προσευχή απέκτησαν τον αγιασμό, χωρίς τον οποίο κανείς δεν θα δει τον Κύριο, όπως μας λέει στην προς Εβραίους ο Απόστολος Παύλος. Ο αγιασμός προϋποθέτει την κάθαρση της καρδιάς δια της στηρίσεως των εντολών και της συνεχούς απασχολήσεως του νου με τη γνήσια και άειλη προσευχή και ιδιαίτερα διά της εντολής της αγάπης. Έτσι ο Θεός οράται από όσους έχουν καθαρθεί με την αγάπη.
Αυτή είναι η διακαθαρότητος πνευματικός ορώντες. Όσοι δηλαδή έχουν καθαριστεί από τα πάθη και από την άγνοια. Έχω πει πολλές φορές για αυτήν την άγνοια ότι η άγνοια δεν είναι αγνή. Η άγνοια προϋποθέτει άλλες ίσως μικρότερες αλλά σε πλήθος και επαναλαμβανόμενες αμαρτίες, οι οποίες γίνονται το φάσμα εκείνο του σκότους, το οποίο στη συνέχεια μας οδηγεί στην άγνοια και στην λησμοσύνη. Το λησμόνησα. Γιατί το λησμόνησα? Γιατί το λησμονούμε? Γιατί έχουμε άγνοια? Γιατί δεν τηρούμε τις εντολές. Δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος τηρεί τις εντολές δεν μπορεί να έχει άγνοια. Αυτή με το νου που έχει καθαριστεί και φωτιστεί μετέχει σαφώς στη χάρη του Θεού, καθίστανται κοινωνοί μυστικών και υπερφυσικών θεαμάτων. Παράλληλα βλέπουν και την λαμπρότητα με την οποία έχει εμπλουτιστεί ο νους τους από την χάρη του Θεού. Βλέπουν δηλαδή τον ίδιο τον νου τους ως φως και η χάρη αυτή του Θεού τους ενισχύει την δύναμη του νου να υπερβαίνει τον εαυτό του και έτσι να ολοκληρώνει την ένωσή του υπέρ έννοια με τον ίδιο τον Θεό. Μιλάμε δηλαδή για μία ένωση διά του ακτίστου και πρωτίστως του νόου, ο οποίος και πρωτοπαθής είναι με την αρνητική έννοια, όταν δηλαδή οδηγήθηκε ο άνθρωπος στην πτώση, πρώτα τη ζημιά την έπαθε στο νου. Κατά ανάλογο τρόπο θα μας πει ο Άγιος Γρηγόρης ο Παλαμάς, ο πρώτος που δέχεται την Θεία Έλαμψη, την Θεία Χάρη είναι ο νους, ο οποίος την διαβιβάζει στην ψυχή και φυσικά και στο σώμα. Με αυτή την λαμπρότητα βλέπει ο νους εν πνεύματι τον Θεό. Με την δύναμη του Αγίου Πνεύματος αποκτά την πνευματική εμπειρία να ακούει τα ανήκουστα και να βλέπει τα αθέατα. Όχι μόνο το ορώμενο Θείο Φως, αλλά και η ορώσα δύναμη με την οποία βλέπει ο νους είναι πνευματική δύναμη. Δεν είναι η φυσιολογική δηλαδή δύναμη του νου, που βρίσκεται φυσικά ασυγκρίτως υψηλότερα από τις κτιστές γνωστικές δυνάμεις. Και η δύναμη αυτή φυσικά και παρέχεται από τη Θεία Χάρη. Ορίστε. Ήθελα να ρωτήσω τι σχέση και πώς σχετίζεται η κατανόηση του Ευαγγελικού μηνύματος με τη θέωση. Δηλαδή, το ότι ο νους πρώτος μετέχει στη θέωση σημαίνει ότι το κατανοεί το Ευαγγελικό μήνυμα και γι' αυτό μετέχει, ή παίζουν τα άλλα πράγματα? Η κατανόηση των Ευαγγελικών νοημάτων είναι ένα δευτερογενές γεγονός, το οποίο είναι και αυτονόητο, διότι η Αγία Γραφή μας καταθέτει με έναν κτιστό τρόπο το άκτιστο όσο είναι δυνατό. Όταν λοιπόν έχουμε εμείς αμεσότητα σχέσεως με τον Θεό, η κατανόηση των γραφών που λέμε είναι ένα πράγμα πολύ απλό. Δηλαδή πώς συμβαίνει, τι συμβαίνει εδώ? Όταν κανείς έχει αυτή την εμπειρία του ακτίστου, αμέσως του έρχονται στο νου αυτά τα οποία λέει η Αποκάλυψη του Θεού στην Αγία Γραφή και λέει πράγματι τόσο καιρό πώς δεν τα καταλάβαινα. Αυτονοήτως δηλαδή, ή και εκ των υστέρων και μετά από την Θεία Έλαμψη, μετά από το χαρισματικό αυτό γεγονός, όταν έχει παρέλθει η ισχύς αυτή της εμπειρίας και διαβάζει την Αγία Γραφή. Αυτά είναι. Έτσι είναι. Τώρα κατάλαβα τι λέει. Με καταλαβαίνετε τι θέλω να πω? Επειδή έχει την εμπειρία του ακτίστου και επειδή ο Χριστός, επειδή το Άγιο Πνεύμα έχει μιλήσει στους προφήτες και οι προφήτες έχουν πει αυτά που είπαν τα σχετικά, τα καταλαβαίνει τώρα επειδή έχει την ίδια εμπειρία που είχαν αυτοί που τα έγραψαν. Καταλαβαίνετε ότι
δευτερογενώς, όταν έχει πρόσβαση σε αυτά, τα αντιλαμβάνεται αμέσως και τα αντιλαμβάνεται απλάνως. Εδώ θα έρθουμε και θα καταλήξουμε ότι αυτή ακριβώς η εμπειρία της αυτής του Θείας Χάριτος, με την οποία βλέπει και μετέχει στον Θεό κανείς, αποτελεί το εχέγγυο, αποτελεί τις προϋποθέσεις του ορθοδόξου και απλανούς θεολογίου. Γιατί όταν δεν υπάρχει αυτό, υπάρχει η φιλολογική, η ιστορική και άλλη κοινωνική ενημέρωση, πλαισίωση για την κατανόηση, έτσι, κάνετε ιστορία εποχής Καινής Διαθήκης και τα λοιπά, εισαγωγή εκεί και τα λοιπά, λαμβάνουμε υπόψη τις ιστορικούς, κοινωνικούς, φιλολογικούς, αρχαιολογικούς και άλλους λόγους για να καταλάβουμε καλύτερα το κείμενο. Έτσι λέει σήμερα η ακαδημαϊκή θεολογία. Είναι απορριπταίο? Όχι. Απορριπταίο δεν είναι. Ανεπαρκές όμως είναι. Γιατί οι παράγοντες αυτοί στους οποίους αναφερθήκαμε είναι παράγοντες οι οποίοι κίνται, όχι όμως απολύτως. Εν μέρει. Και στην καλύτερη περίπτωση μπορεί να δώσει κανείς μια αληθή ερμηνεία. Μέχρι σε εκείνο το σημείο όμως. Το κτιστό. Αυτός ο οποίος έχει την εμπειρία του ακτίστου, αυτός έχει πρόσβαση άμεση στα πράγματα. Και κατανοεί και τις ενδεχόμενες αντιφάσεις που φαίνονται ότι υπάρχουν. Τους λέω όχι, δεν είναι έτσι, γιατί μα λέει ο Χριστός, λέει μια φορά εκεί πέρα, του ένας Ευαγγελιστής, ότι ήταν ένας δαιμονισμένος στη χώρα των Γεργιασινών. Τους λέει ο άλλος ο Ευαγγελιστής, λέει ότι ήταν δύο. Τώρα τι έγινε? Λέει ψέματα ο ένας? Είναι δυνατόν? Αδύνατο. Αλλά άμα είναι κανείς από τη σχολή της Τιβίνγης, μπορεί να σου πει ότι άποψή τους. Ο ένας έχει τη μία άποψη, δεν ήταν καλά πληροφορημένος. Αυτός όμως ο οποίος εμπνεύματι ορά, λέει πολύ απλό το πράγμα. Ο Χριστός, όπως και με τους τυφλούς πάλι, λέει μια φορά φώναζε ένας τυφλός, άλλη φορά λέει ήταν δύο τυφλοί. Τι γίνεται εκεί πέρα? Ήταν ένας ή ήταν δύο? Άλλη περίπτωση ήταν που ήταν ένας, ο ένας Ευαγγελιστής μιλάει για άλλη περίπτωση και ο άλλος Ευαγγελιστής για άλλη περίπτωση. Οι τυφλοί ήταν πολλοί. Αναφέρεται ο μεν ένας στη μία περίπτωση, ο άλλος στην άλλη, έτσι και με τους δαιμονιζομένους. Και μένεις έκπτωση, λέει. Αυτό δεν το είχα σκεφτεί. Που είναι πολύ απλό να το σκεφτείς ακόμη και με πιστό τρόπο. Αλλά η πληροφορία αυτών οι οποίοι τα ερμηνεύουν, το βλέπει κανείς όταν συμβεί να έχει μυρωδιά από αυτά τα πράγματα. Το μυρωδιά το εννοώ πνευματικά. Δηλαδή και να βλέπει και να ακούει τα ανήκουστα. Τώρα ας υποθέσουμε εδώ συζητούμε, μπορεί κάποιος από εμάς να έχει τώρα μία θεοφάνεια. Να βλέπει, να ακούει, να ζει την ίδια ζωή. Να μένει έκπληκτος, να τρέχουν τα μάτια του, ας πούμε. Να κατανήσεται και ο άλλος τίποτα. Δεν καταλαβαίνει τίποτα. Γιατί? Είναι αυτό γεγονός που λέω έτσι αφαίρετο? Γιατί το γνωρίζουμε εξ εμπειρίας ότι συμβαίνει. Ναι, αλλά αυτή η εμπειρία είναι σωστή? Είναι δυνατόν να μην το βλέπει ο διπλανός? Είναι δυνατόν. Και βιβλικός το λέει και ο Χριστός το λέει. Όλα λέγονται. Λίγο και εν σπέρματι λέγονται. Αρκεί κανείς να τα αναζητήσει μετά από την εμπειρία. Τότε θα τα δει. Λέει, η Βασιλεία του Θεού δεν έρχεται με τα παρατηρήσεως. Εδώ είναι και εκεί. Γιατί στην τελευταία ανάρτηση μας είπε, η Βασιλεία του Θεού είναι το συμμονιστή. Ζητείτε πρώτα τη Βασιλεία του Θεού και τη δικαιοσύνη αυτού και πάντα τα αυτά προσθεθήστε είναι. Πού είναι αυτή η Βασιλεία που τη ζητάμε? Σε άλλη συνάφεια το είπε. Εντός ημώνεστε. Και το εντός ημών κάποιοι βιβλικοί το ονόμασαν μεταξύ ημών. Το είδαν κοινωνικά. Νέα πρόοδος κοινωνικά. Γιατί το άλλο είναι ατομικό. Κατά αυτούς είναι ατομικό. Γιατί δεν καταλαβαίνουν τι σημαίνει προσωπικό. Το προσωπικό είναι κοινωνικό. Δεν μπορεί να είναι προσωπικό και να μην είναι κοινωνικό. Αλλά όταν την κοινωνία την εξαντλούμε σε άλλες παραμέτρους, δεν μπορούμε να κατανοήσουμε την έννοια του προσώπου. Ποτέ δεν μπορεί να είναι ένα προσωπικό γεγονός ατομικό. Είναι πάντα κοινωνικό. Επομένως αυτός που έχει την εμπειρία δηλαδή αυτή, δεν είναι ένα ατομοκρατικό γεγονός, διότι ο Θεός είναι τριαδικός καταρχήν. Άρα έχει μια κοινωνία. Και ο Θεός δεν κοινωνείται σε μονόδρομο, κοινωνείται συμβάσει της Αγίας.
Οπότε κατεξοχήν κοινωνικός είναι αυτός ο οποίος έχει μια προσωπική εμπειρία. Κοινωνεί προσωπικά, άμεσα καταρχήν και προσωπικά, και άμεσα και προσωπικά όχι μόνο με τον Θεό, αλλά και μόνο στους Αγίους. Πώς? Ακριβώς επειδή είναι η κοινωνία του αυτού ακτίστου γεγονότος. Της ακτίστου Θείας Χάριτος. Εντάξει, το κατάλαβες τώρα? Η θέα του Θείου Φωτός γίνεται από όσους έχουν πνευματικούς οφθαλμούς και πνευματικών νουν. Είναι εκείνο που λέγεται έχουν νουν Χριστού. Το λέει ο Απόστολος Παύλος. Εμείς δε νουν Χριστού έχουμε, με τους οποίους βλέπουν, τους οφθαλμούς δηλαδή, το αόρατο και νοούν το ακατανόητο. Το νοούν και οι ίδιοι, δηλαδή αυτοί είναι ευφιέστεροι? Όχι. Έχουν ανέβει σε ένα άλλο επίπεδο, μέσα από το οποίο, ποιο είναι αυτό το άλλο επίπεδο? Το επίπεδο του αρτίστη. Και νοούν απερινόητος και ορούν αοράτος. Πώς? Άμα δεν το δεις αυτό και δεν το νοήσεις, δεν καταλαβαίνεις. Το μόνο που καταλαβαίνεις τώρα είναι ότι όχι κτιστός. Όχι δηλαδή με τις γνωστικές ικανότητες του νου, όχι με την θεατική δύναμη και το οπτικό νεύρο των οφθαλμών. Όχι με αυτό. Και το όχι είναι φανερό από το γεγονός όταν κανείς είναι τυφλός. Τι τα βλέπει? Και βλέπει ποιος έρχεται, και όχι μόνο πως έρχεται, και τι έχει μέσα του. Πώς το βλέπει αυτό? Αφού αυτός δεν βλέπει. Είναι γεγονός ότι δεν βλέπει. Αλλά βλέπει καλύτερα από αυτόν που βλέπει. Όσο που βλέπουμε δηλαδή τα άλλα. Μιλούμε επομένως για αισθητήρια νέα πνευματικά, τα οποία ανεβάζουν τον άνθρωπο σε ένα άλλο επίπεδο, στο επίπεδο της συμμετοχής του ακτίστου. Ο νους λοιπόν του πιστού που βλέπει με καθαρότητα αυτά τα πνευματικά γεγονότα, το καταφέρνει όταν γίνει ένα πνεύμα με τον Κύριό του. Τότε γνωρίζει και τα του Θεού, επειδή μόνο το πνεύμα του Θεού γνωρίζει τα του Θεού. Αυτό τα λέει ο Απόστολος Παύλος. Το επαναλαμβάνει και ο Άγιος Γρηγόρης ο Παλαμάς. Γι' αυτό είπα στη συζήτηση που είχαμε στην αρχή ότι ο πνευματικός υπουδενός ανακρίνεται. Όχι δηλαδή απλώς έχει το απόρριτο και δεν λέει τίποτα. Αυτό είναι και από την πολιτεία να γνωρίζετε τον πνευματικό. Αλλά ο πνευματικός έχει τα δεδομένα εκείνα, για να σας το πω έτσι με πιο καταληπτό τρόπο να το καταλάβετε, τα οποία δεν έχει ο άλλος. Γι' αυτό και δεν μπορεί να τον κρίνει. Γι' αυτό λέει ο Απόστολος Παύλος, υπουδενός ανακρίνεται. Ο ψυχικός άνθρωπος διαφέρει από τον πνευματικό άνθρωπο ως το κτιστό από το άκτιστο. Ο πνευματικός άνθρωπος είναι εκείνος ο οποίος πληροφορείται άμεσα από τον Θεό, όχι όμως με έναν τρόπο στεγνό, αλλά όπως είπαμε πανοραμικό. Τον πληροφορεί ο Θεός διά των επιμέρους αυτών στοιχείων, οπότε υπουδενός ανακρίνεται. Έτσι το Θείο Φως γίνεται ορατό με τη μεταμόρφωση των αισθήσεων, γι' αυτό και παραμένει αθέατο από τους άλλους ανθρώπους κατά την χαρισματική φανέρωσή του στη γη. Άλλωστε η Θεία Χάρη προσκτάται στους Αγίους ως υπερφυσική και θεία μετοχή κατά ανάλογο τρόπο, μας λέει ο Άγιος Γρηγόρης ο Παλαμάς, και είναι πολύ σημαντικό αυτό, που προσκτάται η επιστήμη από τους επιστήμονες. Η οποία επιστήμη, όπως γνωρίζουμε, είναι πάντοτε παρούσα στον επιστήμονα, αλλά εκφαίνεται μόνο όταν χρειάζεται. Έτσι μας παραξενεύει μερικές φορές όταν είμαστε αδαείς, δεν το γνωρίζουμε το πράγμα, πως αυτός ο άνθρωπος είναι μέτοχος του ακτίστου, μέτοχος του φωτός, πως έχει αυτή την πνευματική τηλεόραση, εμείς όμως που συζητάμε μαζί του και στεγόμαστε και τα λοιπά, μας φαίνεται πέρα και πέρα ένας φυσιολογικός άνθρωπος. Ναι. Όταν όμως χρειαστεί για τα δύσκολα, για τα αθέατα, για τα μπλεγμένα, αυτός τα ξεμπλέκει αμέσως. Γιατί τα βλέπει. Τα βλέπει καθαρά μπροστά του. Είναι σαν τον επιστήμονα, ο οποίος μπορεί να τρώσει μαζί του, να συζητάς διάφορα πράγματα κοινά
και του θέτεις ένα ερώτημα της ειδικότητάς του, για το οποίο εσύ δεν γνωρίζεις και σε πληροφορεί. Έχει την επιστήμη δηλαδή μέσα του μονίμως και την ενεργοποιεί ανάλογα με τις ανάγκες. Έτσι δηλαδή είναι, σε άλλη συνάφεια θα μας το πει ο Άγιος Παλαμάς, είναι ένας εμπλουτισμός από το άκτιστο, το οποίο βέβαια ως άκτιστο δεν είναι ορατό. Πώς γίνεται ένας εμπλουτισμός, τώρα θα το πω με την αρνητική έννοια, έτσι, από αυτές τις βόμβες που έριχναν στη Σερβία με το απεμπλουτισμένο ουράνιο, και τα τρόφιμα παντού κυκλοφορούσε μία ενέργεια. Αυτή η ενέργεια ήταν καρκινογόνο. Αυτό το ράδιο, έτσι, το οποίο ενεργούσε ραδιενεργός κατά τρόπο βλαπτικό, παραμορφωτικό. Βλέπετε, οι ενέργειες των ανθρώπων όταν είναι πολύ δραστικές, όπως είναι αυτές οι βόμβες, είναι παραμορφωτικές. Ενώ η ενέργεια του Θεού, που είναι άκτιστη και πανεδύναμη, ενεργεί μεταμορφωτικά και ενεργεί μόνον όταν πρέπει και πάντα υπαραθώ. Ως ενέργεια του Αγίου Πνεύματος στην καθαρή ψυχή εμφανίζεται όπως η δύναμη της οράσεως στον Υγείο Οφθαλμό. Είναι, θα έλεγε κανείς, όταν βρίσκεται με τέτοιους ανθρώπους, ότι δεν το παίρνει η είδηση καθόλου. Πώς βλέπει δηλαδή ένας υγιής οφθαλμός? Μπορεί να έχει κι άλλους μάτια και να τα έχει ανοιχτά, αλλά να έχουν μία βλάβη και να μην βλέπει. Έτσι λοιπόν για αυτόν είναι πολύ απλά τα πράγματα. Βλέπει δηλαδή όπως βλέπουμε εμείς. Αυτά για τα οποία μας μιλά. Αυτή η δύναμη η ορατική, η πνευματική δύναμη αυτή, γίνεται ένα με τον όλο άνθρωπο, όπως είναι η ενότητα των μελών του σώματος μεταξύ τους και με την κεφαλή από την οποία παίρνουν τις εντολές, και όπως είναι η ενότητα της ψυχής με το σώμα. Ένα φυσιολογικό πράγμα δηλαδή, θα έλεγε κανείς, αλλά που παραμένει στην τελευταία ανάλυση μυστήριο. Πώς είναι ενωμένα τα μέλη μας και όλα έχουν ενέργειες οι οποίες αλληλεπιδρούν στα άλλα. Ωραία, έτσι η ψυχή και το σώμα, θα λέγαμε, αλληλοπεριχωρούνται και κινούνται με έναν τρόπο λειτουργικό στη συνέχεια και φυσιολογικό. Αυτό συμβαίνει με τον θεωμένο άνθρωπο. Δεν είναι κάτι που να ξεχωρίζει με την πρώτη ματιά. Αυτό το βλέπει εκείνος μόνον ο οποίος έχει νου Χριστού. Το Θείο Φως λοιπόν οράται δια του ιδίου του φωτός, με όραση ενεργούμενη από το ίδιο το Άγιο Πνεύμα. Πώς όμως γίνεται αυτό ακριβώς? Στην πραγματικότητα ο τρόπος με τον οποίο οράται ο αόρατος Θεός είναι ανέκφραστος. Ο Απόστολος Παύλος, στον οποίο παραπέμπει ο Άγιος Παλαμάς, θα μας πει ότι αυτό δεν γίνεται εν διδακτής ανθρωπίνης λόγης, ανθρωπίνης σοφίας λόγης, αλλά εν διδακτής Πνεύματος Αγίου. Ο υπέρμαχος του ησυχασμού προχωρεί σε πολύ ενδιαφέρουσες διευκρινήσεις. Ο άειλος νους λέει, ατενίζοντας προς το πρώτο, το ανώτατο και αληθινό φως, τον Θεό, χωρίς επιστροφή, με την άειλη αδιάλειπτη και καθαρή προσευχή και έχοντας μετασκευαστεί ήδη στο αγγελικό αξίωμα ως προς τον νοερόν μέρος του, έτσι πάντοτε, αφού καταληφθεί από το ίδιο το πρώτο φως, φαίνεται και ο ίδιος κατά μέθεξη, όπως είναι και το αρχέτυπό του κατά την αιτία. Δηλαδή βλέπει το νου του ως φως. Το φως αυτό, είπαμε, είναι αυτοπτικόν και είναι το μέσο με το οποίο ορά κανείς. Τότε ακτινοβολεί έχοντας την ωραιότητα του μυστικού κάλους, την λαμπρότητα και την απρόσιτη ακτινοβολία του ίδιου του Θεού. Με αυτόν τον τρόπο το φως αυτό που είναι ο Θεός λαμπρύνει τους μετόχους του, χαρισματικός
δια της ενώσεώς τους με αυτό πάντα κατά τρόπο ανέκφραστο. Βλέποντας οι θεούμενοι τον εαυτό τους, στον εαυτό τους το άκτιστο φως, βλέπουν το ένδυμα της θεώσεώς τους, την οποία τους υποσχέθηκε ο Χριστός στην αρχιερατική του προσευχή, σύμφωνα με την οποία θέλησε να είναι και αυτοί μαζί του για να βλέπουν αυτήν την άκτιστη δόξα του. Ορίστε. Αυτό το πράγμα που λέτε μπορεί να το νιώσει ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει καθαριστεί? Όχι φυσικά. Ακαθάρτο νοεί Θεός ου χύνονται. Έτσι μας λέει ο Άγιος Γρηγόρης Παλαμάς επ' αυτού. Είναι τελείως ακατανόητα πράγματα αυτά που είπαμε για έναν ο οποίος δεν έχει καθαριστεί. Γι' αυτό και τάσει σε ανώτερη θέση ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος την υπόθεση της καθάρσεως εν σχέση με τις θεολογίες. Καλό πράγμα λέει είναι η θεολογία. Το να θεολογεί κανείς, να μιλά περί του Θεού. Αλλά καλύτερο από το να θεολογεί είναι το να καθαρίσει τον εαυτό του για τον Θεό. Καταλάβετε. Δηλαδή προφανώς εννοεί εκείνη την θεολογία την δευτερογενή. Την ακούσαμε από τον Άγιο Γρηγόρη τον Θεολόγο, την σερβίρουμε και εμείς παραδείγματος χάρη. Αυτή η θεολογία δεν είναι τίποτα. Είναι μια απλή αναμετάδοση. Μπορεί να είναι καλή, γιατί με αυτήν διασφαλιζόμαστε σε σχέση με την εσφαλμένη των αιρετικών. Και λέμε αυτή είναι η πίστη της Εκκλησίας. Την ξέρω γνωστικά, γνωσιολογικά δηλαδή έτσι, και την υποστηρίζω και την αποδέχομαι. Είναι καλό αυτό, είναι καλό και απαραίτητο. Αλλά αυτό δεν είναι εκείνο μονομερός που με σώζει. Με σώζει όταν είμαι μέτοχος, όταν είμαι ζωντανός φορέας δηλαδή αυτής της πίστεως. Και για να είσαι ζωντανός φορέας αυτής της ίδιας πίστεως, δηλαδή να βλέπεις αυτά που πιστεύεις, θα πρέπει να έχεις μάτια. Δεν μπορεί να είσαι αβάπτιστος. Μόνον εκείνοι που είναι ακάθαρτοι, μπαζωμένοι και δεν βλέπουν, εκείνοι νομίζουν ότι είναι θεολόγοι και οι ετερόδοξοι με αυτήν την έννοια της θεολογίας. Σου λέει θεολόγος, εγώ θεολόγος και εκείνος. Γιατί, τι διαφέρουμε? Φυσικά τίποτα. Μπαζωμένος εσύ, τυφλός εκείνος και οι δυο τυφλοί. Αλλά ως Ορθόδοξος, αν έχεις εσύ καθαριστεί, αυτά τα οποία λες, τα ορθά, τα διευκρινίζεις πλέον στον άλλον που δεν βλέπει και μένει έκπληκτος. Γιατί? Γιατί αυτή είναι η αποκάλυψη του ακτίστου, και η οποία σε τελευταία ανάλυση μόνο για εκείνον ο οποίος μετέχει άμεσα και προσωπικά και ζωντανά είναι η πραγματικότητα της όντως θεολογίας, της ορθόδοξης θεολογίας, της ζωντανής δηλαδή θεολογίας αυτή. Γι' αυτό λέει ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος, ότι είναι καλύτερο, σε καλύτερη μοίρα είναι εκείνος που καθαρίζει τον εαυτό του. Γιατί φαίνεται ότι είναι πιο χαμηλά. Ναι, αλλά καθαρίζοντας τον εαυτό του μπορεί να έχει άμεση πρόσβαση στον ίδιο τον Θεό και όχι στον λόγο περί του Θεού. Περί του Θεού μπορεί να λένε ίσως σωστά, ίσως ασφαλμένα, αλλά το σημαντικότερο πράγμα για να λέμε απλανώς περί του Θεού είναι να γνωρίζουμε, λέει ο Άγιος Γρηγόρης ο Θεολόγος, προηγουμένως να ομιλούμε με τον Θεό, με την αρχαιοελληνική της έννοια, να συναναστρεφόμαστε με τον Θεό. Αν δεν ξέρουμε να συναναστρεφόμαστε με τον Θεό, δεν μπορούμε να μιλούμε απλανώς περί του Θεού. Είναι σημαντικό το γεγονός ότι ο Παλαμάς δεν θέλησε να γράψει τίποτε για την θέωση του ανθρώπου. Όταν όμως προκλήθηκε από τους αντιπάλους του, αναγκάστηκε να αναφερθεί σε αυτήν με λίγα ευσεβή λόγια και ανεπαρκή κατά την δήλωσή του, υπογραμμίζοντας αυτά ότι η εμπειρία της θεώσεως βιώνεται ως αραβώνας κατά την ιστορική παρουσία των Αγίων στη γη. Το φως της μεταμορφώσεως στο Θαβόρ, αλλά και αυτό που βλέπουν οι Άγιοι στην παρούσα ζωή, τοποθετείται από τον Άγιο Γρηγόριο τον Παλαμά αξιολογικός στην ίδια ακριβώς βαθμίδα με το φως της μέλουσας παρουσίας του Χριστού
στην βασιλεία του. Είναι το ίδιο φως που θα περιλάβει συνεχώς τους αξίους κατά τη μέλουσα ζωή. Είναι το προήμιο της δόξας του Θεού. Αυτό δηλαδή το οποίο έχουμε εδώ. Αυτό είναι το φως του μέλλοντα αιώνα, το οποίο θα είναι ορατό με τους οφθαλμούς βέβαια της καρδιάς. Είναι το φως που βλέπουν μέσα τους οι Άγιοι. Η δόξα της Θείας Φύσεως είναι αυτή η άειλη θεότητα του Θεού Πατέρα και του Αγίου Πνεύματος που άστραψε στο πρόσωπο του μονογενούς Υιού κατά τη μεταμόρφωσή του στο Θαβόρ. Κατά συνέπεια είναι προφανές ότι η θεοφάνεια αποτελεί φανέρωση του Θεού στους αξίους του, ενώ η μετοχή σε αυτήν την θεοφάνεια συνιστά αυτό που λέμε ακριβώς θεοπτία. Θεοφάνεια τώρα και θεοπτία αποτελούν τις απλανείς εκείνες θεολογικές προϋποθέσεις της εν Αγίο Πνεύματι ζωής, η οποία ταυτίζεται, η αγιοπνευματική ζωή δηλαδή, με την χαρισματική θέωση του ανθρώπου. Όσοι καταξιώνονται να βλέπουν αυτήν την φωτοφάνεια γίνονται μέτοχοι σε αυτό το θεουργό φως, το οποίο ως θεότητα που είναι τους θεοποιεί και τους ίδιους χαρισματικώς. Αυτό το θείο φως, η λαμπρότητα δηλαδή του Θεού, είναι κατά τον Άγιο Γρηγόρη τον Παλαμά η ίδια η θέωση. Δεν υπάρχει κάτι υψηλότερο από την θεωρία αυτή για τους αξίους ποτέ. Μέσω του φωτός αυτού ενώνονται με τον Θεό και ο Θεός με τους Αγίους. Αυτό το θείο φως είναι το λεγόμενο θεοποιό δώρο. Είναι η θεοποιός ενέργεια της Θείας Χάριτος. Γι' αυτό και λέγεται ότι η θέωση είναι ουσιώδης ενέργεια του Τριαδικού Θεού. Άλλωστε, αν η θέωση προέρχεται από φυσική δύναμη του ανθρώπου, που τίθεται δηλαδή σε ενέργεια, τότε οι θεούμενοι Άγιοι δεν φτάνουν πάνω από τη φύση τους, δεν υπερβαίνουν τη φύση τους δηλαδή, ούτε ποτέ γεννιούνται από τον Θεό. Και ερχόμαστε τώρα στην Αγία Γραφή που ρωτήσατε, ότι τη διαβάζουν οι ατερότοξοι, καταλαβαίνουν ότι εκ του Θεού εγεννήθημε. Είπε εκεί και στον Άγιο Νικόδημο, του είπε ο Χριστός τα σχετικά περί αυτής της πνευματικής γέννησης. Ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος μας μιλά για την πνευματική γέννηση, αυτή από τον Χριστό. Ο Απόστολος Παύλος θα πει ότι είμαστε γένος του Θεού, σάρξ εκ της σαρκός και οστούν εκ των οστέων, αυτού του Χριστού, του οποίου σαρκικός δεν έχουμε καμία σχέση. Μιλάει επομένως για αυτήν την γέννηση. Όλα αυτά γίνονται κατανοητά μόνον μέσα από την θεωτική εμπειρία. Αλλιώς και ως πίστη ακόμη είναι κάτι ξένο προς τα πράγματα. Δηλαδή μοιάζει ως νεκρά πίστη. Ναι, γεννιόμαστε από τον Θεό. Και λέει κανείς τώρα, εγώ και ο μουσουλμάνος τι διαφορά έχουμε? Και το βλέπετε αυτό στους διαθρησκειακούς διαλόγους. Να φτάνουν στο σημείο να λένε ότι πιστεύουν και στο ίδιο Θεό δηλαδή. Ποιος? Αυτοί οι οποίοι αρνούνται τη θεότητα στο Χριστό, αρνούνται την γέννηση, αυτή την εναγιοπνεύματη, και λέει ο Ορθόδοξος που πάει εκεί, Θεός χωρέστον δηλαδή, λέει ότι είμαστε το ίδιο πράγμα γιατί πιστεύουμε στο ίδιο Θεό. Η μόνη ερμηνεία που μπορώ εγώ να δώσω είναι τον πάσμα. Προφανώς δεν βλέπει. Προφανώς δεν βλέπει. Δεν έχει δει ποτέ ίχνος. Ούτε και έχει ακούσει ίσως ότι κάποιοι βλέπουν. Ούτε φυσικά έχει γνωρίσει κάποιους που βλέπουν. Γιατί άμα έβλεπε και γνώριζε κάποιους που βλέπουν, δεν θα έλεγε αυτές τις χοντράδες. Αλλά έλα τώρα ότι αυτές οι χοντράδες δεν γίνονται στο περιθώριο της δημοσιότητας σήμερα. Γίνονται με τα πολύ στήψεως, το λέω, από την ηγεσία της Εκκλησίας. Δεν θέλω να με παρεξηγήσετε. Εγώ φρονώ ότι την Εκκλησία την αγαπώ. Την αγαπώ περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Αλλά ποτέ δεν μπορώ να κρύψω αυτό το πράγμα, αυτό που γίνεται. Να λέει η ηγεσία ότι πιστεύω στον ίδιο Θεό. Δεν το δέχομαι σε καμία περίπτωση. Σε καμία απολύτως περίπτωση δεν μπορώ να το δεχτώ, όχι θεωρητικώς, αλλά πιστεύω ότι αποτελεί όχι απλή μειοδοσία της πίστης, αποτελεί άρνηση της πίστης. Άρνηση της πίστης, διότι αυτή είναι αριανή. Είναι δυνατόν ο αριανός, ο οποίος είναι αναθεματισμένος και αφορισμένος, να είναι να πιστεύει στον ίδιο Θεό που πιστεύουμε εμείς?
Με την ίδια λογική φυσικά θα τους αποκαταστήσουν αυτούς που θα πάει. Μετά τον ιστό θα έρθει ο Άγιος. Υπάρχει στο πρόγραμμα. Θα έρθει ίσως στις μέρες σας. Ίσως να μην τρίβετε τόσο πολύ τα μάτια σας από τα άλλα όλα τα οποία ενδεχομένως να συμβούν. Αλλά πάντως εγώ σας υποψιάζω, τίποτε άλλο. Ίσως κάποιοι από εσάς έτσι αντιλαμβάνομαι, γι' αυτό και παίρνω κουράγιο και θάρρος, να ανησυχήσουν την καλή ανησυχία, την οποία τη βλέπω εγώ και φυσικά τίποτε άλλο δεν μπορώ να κάνω από το να σας υποψιάσω πνευματικώς για αυτά τα οποία θα ακολουθήσουν και τα οποία τα βλέπω. Εγώ εκπλήσωμαι από αυτά που βλέπω. Εσείς ακόμη βέβαια δεν ασχολείστε με αυτά, ούτε ξέρετε το τι γίνεται δηλαδή. Το τι γίνεται είναι ασύλληπτο σήμερα. Τόσο ασύλληπτο που εγώ αν δεν πίστευα δηλαδή ότι σε αυτά που υποσχέθηκε ο Χριστός για την Εκκλησία Του, θα έλεγα είναι θέμα χρόνου τώρα, δηλαδή χρόνου κάμια δεκαετία ας πούμε, θα σβήσει η Εκκλησία. Με αυτά που κάνουν, με αυτά που γίνονται, ότι δεν μπορεί να υπάρχει Εκκλησία. Δεν θα υπάρξει πλέον Εκκλησία, αλλά θα είναι όπως είναι οι Προτεστάντες μεταξύ τους που κάθε μέρα και φυτρώνει και κάτι άλλο. Μανιτάρι. Μέχρι τώρα είναι 300 εκκλησίες είναι δηλαδή επισήμως στο Παγκόσμιο Συμβούλιο. Δεν παρακολουθώ τον αριθμό τους. Μιλώ για την περασμένη πενταετία. Δεν ξέρω τώρα μπορεί να είναι 350 και 400 εκκλησίες. Και οι οποίοι λένε ό,τι θέλουν. Ό,τι θέλουν λένε. Αντιευαγγελικά κτλ. Θα μου πείτε τώρα τι σχέση έχουν αυτά με τους Ορθοδόξους. Μα όταν λέμε εμείς ότι είμαστε αδερφές μεταξύ μας, αδερφές εκκλησίες μαζί τους, ότι αυτοί έχουν βάπτισμα, γιατί να μην έχουν βάπτισμα? Όταν εσύ δεν βλέπεις, φυσικά δεν βλέπει και ο άλλος, λες αδελφέ μου, είμαστε το ίδιο. Ορίστε. Λέγεται συνήθως. Για ποιους λέτε ότι έχουν βάπτισμα? Που λέτε ότι όταν λένε ότι έχουν για τους Προτεστάντες? Για τους Προτεστάντες και τους Ρωμαιοκαθολικούς. Δηλαδή για όλους τους ετεροδόξους δεν δέχομαι ότι έχουν βάπτισμα. Για τους Ρωμαιοκαθολικούς μας έλεγες καθηγητής ότι ο Άγιος Μάρκος, όχι ο Άγιος Μάρκος ο Γενικός, νομίζω, δεχόταν το βάπτισμά τους. Δεν είπε τέτοιο πράγμα ο Άγιος Μάρκος ο Ευγενικός. Ήταν απλώς ευγενικός στην αρχή για να τους δώσει την άνεση, την ψυχολογική άνεση να συζητήσουν. Τον Άγιο Μάρκο να μην τον παίρνεις όταν πήγε μόνο, άσε που τον ζόρισαν πολύ για να πάει, αλλά να τον πάρεις μετά δηλαδή που έφυγε από εκεί. Γιατί τουλάχιστον ο Πάπας το κατάλαβε. Οι Ορθόδοξοι δεν το κατάλαβαν. Όταν πληροφόρησαν τον Πάπα ότι η ένωση έγινε, όλοι υπέγραψαν και ρώτησε ο Άγιος Μάρκος ο Ευγενικός τι έκανε. Ο μόνος που δεν υπέγραψε, επιήσαν εν ουδέν. Αυτό είπε ο Πάπας. Και είχε μυαλό ο Πάπας για να το πιάσει. Και αυτό έγινε φυσικά. Μετά έγινε κόψοχέρι της αυτή που υπέγραψε. Μετάνιωσε. Τέλος πάντων. Δεν ξέρω για ποιον λόγο. Μπορεί πραγματικά. Ίσως για να μην χάσουν και τις θέσεις του. Δεν το ξέρω αυτό το πράγμα. Αλλά είναι ένα γεγονός. Ο Άγιος Μάρκος ο Ευγενικός για τον οποίο μιλάτε, να διαβάσετε τις εγκυκλίους όταν τον έστειλαν στη Λίμνο, τον εξόρισαν δηλαδή, τι έγραψε για τους Λατίνους, ότι είναι αιρετικοί. Το κατάλαβες, στο βήμα. Αυτοί που σας λένε αυτά τα πράγματα, τώρα να μην ανοίξουμε το φάκελο όλο, απλώς να πείτε και τους καθηγητές που σας το λένε, κύριε καθηγητά, ποια ήταν η θέση του Αγίου, γιατί εμείς αυτά μνημονεύουμε ως Ορθόδοξη Εκκλησία και θεωρούμε τον Άγιο ως Άγιο για τη στάση του αυτή, και κανείς γίνεται αυτός που είναι στην Εκκλησία με βάση τα τελευταία. Αυτά λοιπόν που έγραψε τι λένε? Λένε ότι είναι αιρετικοί και ως αιρετικούς αυτούς απεκόψαν. Έτσι ρητά όπως σας το λέω. Και το ξέρουν βέβαια, δεν το λένε. Ναι, αυτό ναι, αλλά ναι. Το βάπτισμα μας Ξέρετε τι σημαίνει αιρετικός? Ξέρετε τι σημαίνει αιρετικός? αυτός που φεύγει από την πίστη και την κανονική. Αυτός ο οποίος δεν αποδέχεται τη δογματική διδασκαλία της Εκκλησίας, και ένα μόνο να μην δεχτεί, αυτός αποκόπτεται από την Εκκλησία.
δεν μπορεί να έχει βάπτισμα ένας που αποκόπτεται από την Εκκλησία. Δεν μπορεί να έχει βάπτισμα, διότι για να έχεις βάπτισμα από κάπου πρέπει να το πάρεις. Σε ποιο εξάμηνο είσαι? Μην κάνουμε για το χειμάρτημα τώρα. Θα πούμε τώρα. Ναι, τέλος πάντων, απλώς ότι για να έχεις βάπτισμα πρέπει να έχεις κάποιος να είχε η ιεροσύνη που σου το έδωσε, και αυτός που έχει την ιεροσύνη πρέπει να την πήρε από κάπου, δηλαδή από την Εκκλησία. Αυτή η Εκκλησία όμως δεν μπορεί να είναι Εκκλησία όταν είναι αιρετική. Αιρετική και Εκκλησία είναι αντίφαση εν της ώρας. Καταλάβατε, είναι όμως σαν αυτό που λέμε, γυναίκα εσύ, γυναίκα εκείνη, γυναίκα και γυναίκα μου. Και οι τρεις γυναίκες. Είναι το ίδιο πράγμα? Για μένα δεν είναι το ίδιο πράγμα. Γιατί η γυναίκα μου έχει μια ιδιαιτερότητα, η λέξη έχει μια φόρτιση. Εντάξει, μπορεί να τις λέμε και αυτές αδέρφες, ξαδέρφες όπως τις λένε μερικοί ή εκκλησίες, αλλά είναι τέρμινους τέχνικους. Είναι τέρμινους τέχνικους. Δεν είναι δηλαδή εκκλησία. Καταλάβατε, δεν μπορούν να έχουν βάπτισμα. Γιατί άμα έχεις βάπτισμα, παιδί μου, τότε πρέπει να μπορείς να κοινωνήσεις όμως. Γιατί όσο καλός να είσαι, δεν μπορείς να κοινωνήσεις άμα δεν έχεις βάπτισμα. Έτσι δεν είναι? Ή δεν το ξέρεις? Ναι, το ξέρω. Το ξέρεις. Επομένως, γιατί δεν κοινωνούμε με τους ετεροδόξους? Μήπως δεν έχουν βάπτισμα? Να σας πω κάτι άλλο. Πες μου. Μας είπε ο Χριστός, μας είπε ότι, πώς το λέμε, εκτός από ότι έχουμε βάπτισμα, ότι με ένα χρήσμα μπορούμε να τους δεχτούμε εμείς. Έτσι είναι οι κανόνες. Ανοίγεις μεγάλο θέμα και αυτό τα διδάσκω εγώ στο 7ο εξάμηνο. Να μην σου απαντήσω γιατί θα αποπροσανατολιστούμε και θέλω να την κλείσω την ενότητα. Απλώς λέει η Εκκλησία μας, τους δεχόμαστε στην Εκκλησία εμείς δια του χρήσματος. Η Εκκλησία απεφάσισε άλλους μεν δια του βαπτίσματος και άλλους δια του χρήσματος. Το χρήσμα όμως δεν σημαίνει ότι αναγνωρίζει βάπτισμα. Αυτό είναι δική τους ερμηνεία. Όταν τους δέχεται η Εκκλησία, όταν δέχεται η Εκκλησία κάποιον δια του χρήσματος, δεν σημαίνει ότι βαφτίστηκε. Αλλά σημαίνει ότι εντάχθηκε στην Εκκλησία ως ολοκληρωτικά, δηλαδή πήρε αυτός εκείνο το οποίο για να το πάρεις πρέπει να είσαι βαπτισμένος. Του το έδωσε χωρίς να είναι. Είναι αυτό όμως ιστορικά επιβεβαιωμένο που λέω? Γίνεται? Μπορείτε να μου πείτε εσείς πότε βαφτίστηκαν οι Απόστολοι? Ρωτάς. Αυτό δεν είναι. Αυτό είναι. Πότε βαφτίστηκαν? Δεν βαφτίστηκαν. Η μία πήρε ένα Αγίο Πνεύμα. Γιατί βαφτίζεσαι για να γίνεις μέρος του σώματος του Χριστού, για να πάρεις το Άγιο Πνεύμα. Αυτοί το πήραν με αυτόν τον τρόπο. Κάτι ξέρεις. Το έκανε Θεός, από εκεί και πέρα όμως τους είπε να βαφτίζετε. Έτσι τους είπε ο Χριστός. Να βαφτίζετε. Λοιπόν, και εμείς ως Εκκλησία πήραμε την απόφαση αυτή. Πώς? Όπως για τις Πεντηκοστής έγινε η εισαγωγή στην Εκκλησία των Αποστόλων και όχι μόνο, έχουμε και άλλες περιπτώσεις μεμονωμένες, αλλά έτσι προσλάβαμε και τους ετεροδόξους. Το καταλάβεις? Αυτούς τους συγκεκριμένους. Δεν σημαίνει ότι έχουν βάπτισμα. Γιατί άμα έχουν βάπτισμα, γεννάται το ερώτημα ποιος τους το έδωσε. Γεννάται το εύλογο ερώτημα ποιος τους έδωσε το βάπτισμα. Για να βαφτίσει κάποιος κάποιον πρέπει να έχει ιεροσύνη. Η ιεροσύνη είναι του Χριστού. Δηλαδή η άκτιστη θεότητα, καταλαβες. Και για να την έχει κάποιος ως ιερέας δεν μπορεί ξεκάρφωτος να είναι στη γη μόνος του, να έχει εκκλησία. Πρέπει να ανοίξει την εκκλησία η οποία του έδωσε το χάρισμα. Η εκκλησία αυτή όμως είναι αιρετική. Δεν μπορεί να έχει το Άγιο Πνεύμα, κατάλαβες. Δηλαδή καθένας που μπαίνει στη θάλασσα δεν βαφτίζεται επειδή μπήκε στο νερό. Αφήνω τώρα τον Ρώμιο Καθολικό που είναι ψέκασμα, άλλο θέμα. Να πάμε παρακάτω. Ας το αφήσουμε αυτό. Είπα όμως γιατί λέει παρακάτω, ήμασταν στην προσευχή του Χριστού, την αρχιερατική, που λέει «Δώσ' αυτής είναι ακαθάπερα εγώ Πάτερ εν σύ και εσύ εν εμεί και αυτή εν ημίν ενώσει». Έτσι οι Απόστολοι εξαιτίας αυτής της ενότητάς τους δια του Αγίου Πνεύματος με τον Χριστό έχουν γίνει
ένα με τον Χριστό, αλλά και μεταξύ τους. Και μάλιστα μεταξύ τους έχουν γίνει ένα σε τέτοιο βαθμό που ο Άγιος Γρηγόρης ο Παλαμάς μας λέει το εξής καταπληκτικό. Μου αρκεί να αναφέρω ένα. Αυτός ο ένας εκφράζει και όλους τους άλλους. Και στη συμπροκειμένη περίπτωση τον Άγιο Ιωάννη, τον Θεολόγο. Εκφράζει όλους τους Αγίους. Η ενότητα αυτή λοιπόν με τον Θεό είναι τέλεια, γιατί ο πιστός γίνεται ένα πνεύμα, όπως είπαμε, με τον Θεό. Αυτό το Άγιο Πνεύμα κήρυται δια των Αποστόλων μετά την Πεντηκοστή. Δεν ήταν δηλαδή οι Απόστολοι που εκήρυταν, αλλά το Πνεύμα. Γι' αυτό έχει μεγάλη σημασία το να είναι κανείς στην Εκκλησία και να είναι φορέας αυτού του Πνεύματος του Αγίου. Η θέωση ως δωρεά του Αγίου Πνεύματος ταυτίζεται με αυτό που λέμε η Βασιλεία του Θεού. Όποιος γίνεται μέτοχος της Βασιλείας του Θεού, δηλαδή γίνεται μέτοχος αυτής της θεώσεως. Το να γίνει κάποιος χαρισματικά Θεός είναι το ίδιο δηλαδή με αυτό που λέμε πέτυχε τη Βασιλεία του Θεού. Και επειδή η Βασιλεία του Θεού είναι φυσικά άναρχη, άκτιστη και έτσι γίνεται και ο ίδιος ο πιστός άναρχος και άκτιστος. Άκτιστη και άναρχη είναι και η αγιότητα των Αγίων. Θα μου πείτε πώς γίνεται να είναι άναρχη αφού εμείς έχουμε αρχή. Μα θεωμένος είναι κανείς όχι από τον εαυτό του αλλά από τον Θεό. Και επειδή η θέωση αυτή είναι του Θεού, δηλαδή είναι το πνεύμα του Θεού το άναρχο, έτσι γίνεται και ο άνθρωπος άναρχος και αίδιος όπως είναι το αίδιο αυτό φως. Αποκτά ο άνθρωπος αυτή στη συνέχεια την θεοπρεπή γνώση και ζωή. Δεν κυριαρχείται στη συνέχεια από την κτιστή χρονική ζωή που έχει αρχή και τέλος, αλλά από τη Θεία και αίδια ζωή του ενικούντος σε αυτόν Θεού Λόγου, όπως έλεγε, θυμάστε, ο Απόστολος Παύλος για τον ίδιο τον εαυτό, το ζω Δέου και τι εγώ ζει δε εν εμεί Χριστός. Φυσικά δεν εννοούσε εδώ την βιολογική ζωή του Χριστού, έτσι, ή την ψυχολογική ζωή του Χριστού, αλλά την εν Αγίο Πνεύματι. Πρακτικός ο Χριστός κατοικεί στις καρδιές των πιστών δια του Αγίου Πνεύματος και κριτήριο ότι μένει μέσα τους είναι αυτό το ίδιο το Άγιο Πνεύμα που τους έδωσε. Έτσι εξηγείται, γιατί η ενέργεια του Θεού και των θεουμένων είναι μία. Δεν είναι άλλη δηλαδή η ενέργεια. Γι' αυτό λέμε, πήγαμε σε αυτόν τον άνθρωπο και ακούσαμε τι είπε ο Θεός σε μας. Ο Θεός το είπε σε μας. Δι' αυτού το είπε, αλλά αυτού το πνεύμα και του Θεού δεν ήσαν δύο, αλλά ήταν το ίδιο πνεύμα. Στην κυριολεξία η θέωση είναι σαφώς ανώτερη από την απλή θέα του Θείου Φωτός, γιατί είπαμε την θέα του Φωτός μπορεί να την έχει κανείς ως μία έλεμψη, ως ένα αραιό γεγονός ή ένα συνεχές. Και θυμόμαστε τον Άγιο Σημειών τον Θεολόγο, ο οποίος συνεχώς έκλαιγε γιατί δεν είχε συνέχεια την θέα του αυτής του Φωτός. Καταλαβαίνετε τώρα οι πιστοί οι οποίοι δεν κλαίνε, γιατί δεν κλαίνε, γιατί δεν είδατε τη μια φορά. Γιατί άμα δεις μια φορά παθαίνεις τέτοια ζημιά που στη συνέχεια είσαι θλιμμένος με μια άλλη θλίψη βέβαια, η οποία δεν συντρίβει τον άνθρωπο, δεν τον κάνει κομπλεξικό, αλλά δημιουργεί εκείνη την κατάσταση του πένθους, του εσωτερικού, το οποίο δεν είναι απαρηγόρητο, γιατί και αυτό το πένθος έχει το παράκλητο πνεύμα, όμως σε τελευταία ανάλυση βρίσκεται στην αναζήτησή του, και αυτή η αναζήτηση είναι σαν το ερώμενο πρόσωπο, το οποίο όταν λείπει όχι απλώς το σκέφτεται κανείς, αλλά φτάνει και σε αυτήν την σωματική αντίδραση των αγαπητικών αυτών δακρύων. Υπάρχει λοιπόν σε διάφορους βαθμούς αυτή η κατάσταση. Για να γίνει ο άνθρωπος προσαρμοστικός για την ένωσή του με τον Θεό, είναι απαραίτητη η ομοίωση με τον Θεό, η οποία πετυχαίνεται με την ενέργεια η οποία απορρέει από την τήρηση των εντολών του Θεού. Τα είπαμε κι άλλη φορά αυτά, ότι είναι εκείνη η ενέργεια η οποία δεν είναι αποτέλεσμα μιας φυσικής μιμήσεως του Χριστού, δίκην μιμήσεως του Χριστού του Κεμβυσίου Θωμά που κυκλοφορεί, έτσι, άντε να μοιάσουμε εξωτερικώς να τηρήσουμε κάποιες εντολές του Χριστού, αλλά μιλούμε για την άκτιστη ενέργειά του, η οποία είναι το αποτέλεσμα της δυνάμεως του Αγίου Πνεύματος, το οποίο υπάρχει απορρίτως στους βεβαπτισμένους, δεδομένο
ως ολότητα, αλλά λόγω του βαζώματος, είπαμε εμείς, τα ξεβαζωνόμαστε δια της στηρίσεως των εντολών, και τότε αυτή η αρετή η οποία εμφανίζεται σε εμάς από την τήρηση των εντολών δεν είναι άλλη από την ίδια την ενέργεια του Τριαδικού Θεού και την φανέρωση του ίδιου του Χριστού, ο οποίος είπε ότι θα φανερώσει τον εαυτό του και τον πατέρα του σε αυτόν ο οποίος τηρεί τις εντολές. Εδώ έχουμε μία ένωση πλέον. Αυτό το πράγμα λέγεται άλλες φορές και ένωση με τον Θεό. Η τήρηση των εντολών έχει τον ρόλο τον διαδικαστικό, ότι καθιστά τον άνθρωπο κατάλληλο, έτσι, επιτίδιο, θα μας το πει ο Άγιος Γρηγόρης Παλαμάς, για αυτήν την ένωση. Εκείνο όμως που τελεσιουργεί την ένωση αυτή δεν είναι παρά ο ίδιος ο Θεός, δηλαδή η άκτιστη Θεοποιός χάρη. Σε αυτήν την διαδικασία, την ιερουργία αυτής της διαδικασίας που είπαμε, την κάνει η προσευχή, η νοερά προσευχή του πιστού. Βέβαια όλα αυτά που λέμε εννοείται ότι τα λέμε μέσα στο πλαίσιο της Εκκλησίας. Στο πλαίσιο της Εκκλησίας δεν εννοείται χωρίς μυστήρια. Δηλαδή προϋποτίθεται όλο αυτό το πλαίσιο των μυστηρίων, διότι από αυτά παίρνουμε την θεουργό ενέργεια και με αυτά μπορούμε να διατηρούμε αυτήν την χάρη. Βεβαίως όχι μαγικός, έτσι, για να τα ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα, αλλά και μέσα από την δική μας συνεργεία, από τα δικά μας έργα. Τα έργα δεν είναι για ανταπόδοση, δεν είναι συναλλαγματικά μέσα, δεν υπάρχει δηλαδή αξιομιστία εξ υπόψης Ορθοδόξου των καλών έργων που κάνουμε, αλλά όπως λέει πολύ ωραία ο Άγιος Μάρκος ο Ερημίτης, τα έργα είναι δια την φυλακή της δοθήσης ημίν καθαρότητος. Όσοι το λουτρό της Πανηγενεσίας, λέει, με το λουτρό αυτό της αναγέννησής μας, με το βάπτισμα δηλαδή, έχουμε αναγεννηθεί, τα καλά έργα ουδη ανταπόδοση προσφέρουμε, λέει, αλλά δια την φυλακή της δοθήσης ημίν καθαρότητος. Τα καλά έργα τα κάνουμε μόνο και μόνο για να διατηρήσουμε την δοθήσα ημίν καθαρότητα. Έτσι, δεν έχουν συναλλαγματική σχέση. Τα καλά έργα είναι εκείνα τα οποία, αν δεν τα κάνουμε, τότε θα κάνουμε αμαρτίες. Πανέργων όδια της ημετέρας εργαζόμεθα φύσεως, απέχεστε μεν ποιή του εναντίου κακού. Προσθήκην δε αγιασμού χωρίς της χάριτος πίσω ουδένεται. Δηλαδή τα καλά έργα στη τελευταία ανάλυση, εκείνο το οποίο κάνουν είναι να μας αποτρέψουν από το να κάνουμε κακά έργα, γιατί ουδέτερη κατάσταση δεν υπάρχει. Ή καλά έργα κάνεις ή κακά έργα κάνεις. Κάνοντας λοιπόν τα καλά έργα αποφεύγεις απλώς τα κακά. Δεν κάνεις δηλαδή, δεν έχει σχέση με τον Θεό. Απολαμβάνεις το καταφύσιν. Απολαμβάνεις το καταφύσιν με την έννοια της καλής δημιουργίας. Ότι ο άνθρωπος είναι καλός ηλία, μέχρι εκεί. Αυτό για το οποίο μιλάμε τώρα είναι μετοχή της θεότητας, δηλαδή μετοχή του ακτίστου. Αλλά χωρίς της χάριτος τα καλά έργα δεν μπορεί να το κάνουν. Όσα καλά έργα και να κάνει ο άνθρωπος. Είναι μια δωρεά του Θεού επομένως, η οποία έχει το χαρακτηριστικό του ακτίστου και η οποία έχει το πλεονέκτημα για όσους Ορθοδόξους, ότι είναι ήδη κατακτημένη. Την έχουμε ήδη εκ των προτέρων. Οπότε τα καλά έργα έχουν το χαρακτήρα της διασφαλίσεως αυτής της δωρεάς, της ακτίστου δωρεάς. Καταλαβαίνετε δηλαδή την σχετικοποίησή τους από μια πλευρά, έτσι, υπό την έννοια της συναλλαγματικής τους αξίας. Καταλαβαίνετε όμως και την τεράστια σημασία τους για να μην φτάσει ο άνθρωπος στη φαυλότητα. Καταλαβαίνετε όμως και την τεράστια σημασία τους από τον ίδιο τον Χριστό, ο οποίος είπε εκείνος εστί ο αγαπών μου τυρών, τα συντολάσουμε. Αυτά είναι τα καλά έργα. Γιατί όταν τα κάνετε αυτά, σας καθιστούν αυτά επιτιδίους, καταλήλους δηλαδή, για να φανερωθώ εγώ μέσα τους, διότι εγώ είμαι καθαρός και δεν μπορεί το αγνό και καθαρό, όπως ρώτησε η συμφοιτήτριά σας, αν μπορεί
να ενωθεί ο άνθρωπος έτσι με τον Θεό, ακαθάρτο νοεί Θεός σου γίνονται. Επομένως πρέπει να υπάρχει μια ομογένεια. Αυτή η ομογένεια δεν είναι πράγμα το οποίο μπορεί ο άνθρωπος να προσφέρει στον Θεό, γιατί αυτή είναι ακτίστου επίπεδου. Δηλαδή η αγιότητα του Αγίου και η αγιότητα του Θεού σε τελευταία ανάλυση είναι ίδια. Είναι του Θεού που έχει ο Άγιος. Σε αυτό ο άνθρωπος δεν μπορεί να φτάσει. Μπορεί όμως να καταστήσει τον εαυτό του δεκτικό με την κτιστή αγάπη. Με την κτιστή αγάπη που σημαίνει τηρώ τις εντολές, δέχεται μετά την άκτιστη αγάπη, το οποίο είναι Θεός. Είναι άλλο πράγμα. Η Ορθοδοξία, η Εκκλησία για αυτό το πράγμα μιλά, που είναι εταίρου γένους. Βεβαίως τα εγχειρίδια μπορεί να γράφουν και άλλα πράγματα. Ορίστε. Για τα καλά έργα που αναφέρατε, αυτός που κάνει καλό έργο πρωτόξαν Θεού πρέπει να έχει το φρόνημα που γράφει Ισαΐας. Πάσα η δικαιοσύνη ημών ως ράκος αποκαθημένης. Και αν τα καλά μας έργα είναι σκότος, τι είναι άραγε το σκότος? Κοιτάξτε, αυτός που τα είπε, προσέξτε τώρα έτσι, δώσετε μια αφορμή. Αυτός που τα είπε ήταν εκείνος που είπε το Άγιος, Άγιος, Άγιος Κύριος Σαβαώθ, πλήρης ο ουρανός και η γη της δόξης. Ο προφήτης Ισαΐας, ως πέμπτος Ευαγγελιστής, είδε τα γεγονότα της αρπόσεως και είδε το γεγονός της ζεύξης κτιστού ακτίστου δια το ενανθρωπίσαντος λόγο. Βλέποντας λοιπόν την εταίρου γένους πραγματικότητα του ακτίστου και αναφερόμενος στον εαυτό του ως προφήτης που ήταν, και ως προφήτης ήταν δίκαιος, και η δικαιοσύνη αυτή είναι αυτό που λέμε η αρετή στο σύνολό της, γιατί η δικαιοσύνη με την αρχαϊκή σημασία της λέξεως είναι η σύνολη αρετή. Αυτή η σύνολη αρετή είναι ως ράκος αποκαθημένης, δηλαδή είναι ένα κουρελόπανο και ένα βρωμόπανο μπροστά στην αίδια δόξα. Ο παραλληλισμός δεν είναι σχήμα καθ' υπερβολή. Αν θέλετε είναι καθ' υπερβολή, αλλά στην εντελώς αντίθετη κατεύθυνση. Ότι όχι μόνο ο ράκος αποκαθημένης είναι, αλλά και ό,τι χειρότερο θα μπορούσε να πει κανείς. Το λέει όμως με έναν ρεαλισμό, γιατί όταν επρόκειτο να δεχθεί αυτή τη θεοκτία και είπε πως εγώ άνθρωπος ακάθαρτος ή ακάθαρτα χείλη έχουν κτλ. Του είπε ο Θεός για το Σεραφείμ εκεί ότι θα τον καθαρίσει δια του άνθρακος. Αυτός ο άνθραξ τον οποίο έλαβε δια της λαβίδας το Σεραφείμ εκεί και του έδωσε ήταν ακριβώς αυτή, κατά την ερμηνεία του Αγίου Γρηγορίου Παλαμά, η άκτιστη θεοποιός χάρη, μέσα από την οποία απέκτησε τις πνευματικές αισθήσεις εκείνες προκειμένου να δει τα γεγονότα που έμελαν να έχουμε εμείς ως Εκκλησία και να φτάσουμε σε αυτό το κατάντημα σήμερα που να λέμε και αυτοί και εμείς είμαστε το ίδιο. Δηλαδή το σκοτάδι, η δυσοδεία με την ευωδία είναι το ίδιο. Βεβαίως αν δεν έχεις μυρωδιά, δηλαδή αν έχεις πάθει βλάβη και δεν πιάνεις μυρωδιά, λες το ίδιο πράγμα είμαστε. Ωραία, ευχαριστώ. Επειδή λοιπόν οι θεούμενοι προσλαμβάνουν και διατηρούν ενεργό την άκτιστη θεοποιό χάρη, δηλαδή το ίδιο το Άγιο Πνεύμα Χαρισματικός, είναι προφανές ότι δεν βελτιώνονται απλώς κατά τη φύση τους. Δεν πάνε στην εκκλησία γιατί είναι καλό πράγμα, γιατί είναι καλύτερο από όλα. Δεν είναι απλώς καλύτερο. Γιατί όσο καλό και να είναι και όσο καλύτερο να είναι, είναι σε σχέση με το καλό που εννοεί ο κόσμος, δηλαδή κτιστό. Μιλάμε για άλλο γένος. Ο επιδιωκόμενος σκοπός της εν Αγίου Πνεύμα της θεωμένης ζωής του πιστού είναι η βίωση εν αραβώνη αυτών των ίδιων των υπεσχημένων υπό του Θεού μελλοντικών αγαθών, των ακτίστων δηλαδή. Ο μέτοχος της ενεργού Θείας Χάριτος καθίσταται ναός της Θείας Δόξας και τόπος πνευματικής τρυφής στο ίδιο αυτό το ιστορικό του παρόν. Αναδεικνύεται τότε μόνον το άλας της γης, το οποίο συντηρεί από το μισάρισμα, και τότε είναι το φως του κόσμου, όπως είπε ο Χριστός. Και αυτό ανεξάρτητα αν ζει εντός ή εκτός του κόσμου, αν είναι κληρικός, αν είναι λαϊκός. Αυτό η εν συζυγία στον κόσμο δεν έχει απολύτως καμία σημασία. Η εν συζυγία στον κόσμο δεν έχει απολύτως καμία σημασία. Η εν συζυγία στον κόσμο δεν έχει απολύτως καμία σημασία. Η εν συζυγία στον κόσμο δεν έχει απολύτως καμία σημασία. Η εν συζυγία στον κόσμο δεν έχει απολύτως καμία σημασία. Η εν συζυγία στον κόσμο δεν έχει απολύτως καμία σημασία. Η εν συζυγία στον κόσμο δεν έχει απολύτως καμία σημασία. Η εν συζυγία στον κόσμο δεν έχει απολύτως καμία σημασία. Η εν συζυγία στον κόσμο δεν έχει απολύτως καμία σημασία. Η εν συζυγία στον κόσμο δεν έχει απολύτως καμία σημασία. Η εν συζυγία στον κόσμο δεν έχει απολύτως καμία σημασία. Η εν συζυγία στον κόσμο δεν έχει απολύτως καμία σημασία. Η εν συζυγία στον κόσμο δεν έχει απολύτως καμία σημασία. Η εν συζυγία στον κόσμο δεν έχει απολύτως καμία σημασία. Η εν συζυγία στον κόσμο δεν έχει απολύτως καμία σημασία. Η εν συζυγία στον κόσμο δεν έχει απολύτως καμία σημασία. Η εν συζυγία στον κόσμο δεν έχει απολύτως καμία σημασία. Η εν συζυγία στον κόσμο δεν έχει απολύτως καμία σημασία. Η εν συζυγία στον κόσμο δεν έχει απολύτως καμία σημασία. Η εν συζ
Μερικά χαρακτηριστικά της αγιοπνευματικής εμπειρίας που προκύπτει από την θέα αυτή και βίωση του ακτίστου φωτός είναι η πάυση πλέον των αισχρών λογισμών στον άνθρωπο και των παθών στην ψυχή. Τότε ειρηνεύουν οι λογισμοί, έχουμε ανάπαυση και χαρά πνευματική, περιφρόνηση της δόξας εκ μέρους των ανθρώπων, ταπείνωση μαζί με ανέκφραστη αγαλίαση, μίσος προς το πνεύμα του κόσμου, έρωτας για τα ουράνια πράγματα ή μάλλον για τον Θεό των ουρανών. Όλα αυτά μπορεί να τα ζει κανείς ανεξάρτητα και από την κατάσταση της υγείας ή ανεξάρτητα από την αρτιότητα των σωματικών του αισθήσεων. Τότε εμφανίζεται η θεοειδής έξι κατά την αρετή και το δυσκίνητο ή το εντελώς ακίνητο προς την αμαρτία. Είναι τότε αυτό που λέμε η αναμαρτησία. Δεν μπορώ να αμαρτήσω. Όπως νωρίτερα δεν μπορούσα να μην αμαρτήσω, τώρα δεν μπορώ πλέον να αμαρτήσω. Δεν τον μπορώ, δεν εκφράζει το είναι μου, καταλάβετε. Πότε μπορεί να το λέει κανείς αυτό το πράγμα? Μόνο όταν φτάσει στο σημείο εκείνο που είπε ο Απόστολος Παύλος, ζω δε ουρκέτη εγώ, ζείτε να μην Χριστό. Δεν μπορεί αυτός που ζει εν Χριστώ δηλαδή να βρίσκεται στην διαλεκτική της αμαρτίας, γιατί αυτή τη διαλεκτική την έχει ξεπεράσει και από εκεί και πέρα κινείται απλώς στην κατεύθυνση μόνο του αγαθού. Ακόμη το Θείο Φως ως χαρισματική παρουσία του Αγίου Πνεύματος βιώνεται και ως γνώση αποκαλυπτική, ως θεογνωσία, ως δικαιοσύνη, ως αγιότητα και ελευθερία. Αυτό καθιστά το στόμα των θεουμένων, στόμα του Θεού με σοφία Θεού, και στην οποία, όπως είπε ο ίδιος ο Χριστός, ου δινήσονται αντιπίν ουδέ αντιστήν επάντες οι αντικείμενοι, και τούτο επειδή ουχ ημείς εστέ οι λαλούντες, αλλά το πνεύμα του Πατρός ημών το λαλούν εν ημίν. Εκτός από την θέα του ακτίστου φωτός, την εν Αγίο Πνεύμα τη ζωή, ο υπέρμαχος της ησυχίας εντάσσει την εγκάρδια ενέργεια της προσευχής, την πνευματική θέρμη, την πνευματική ειδονή, αλλά και τα ευάρεστα και γλυκά εκείνα δάκρυα. Ο άνθρωπος μετέχει στην εν Αγίο Πνεύμα τη ζωή ως ολότητα ψυχοσωματική. Έτσι αγιάζονται οι διαθέσεις και ενέργειες και του σώματος, επειδή κάθε τι το ανθρώπινο δεν νεκρώνεται, όπως είπαμε πολλές φορές, αλλά μεταμορφώνεται, εμπλουτίζεται από την άκρη στη Θεία Χάρη. Τα τεκμήρια τώρα του Θείου Κάλους διαβιβάζονται καταρχήν από το νου στην ψυχή, το έχουμε πει και προηγουμένως, και από την ψυχή στο συνημμένο σώμα. Όταν αυτό εμπλουτίζεται από την ενεργό Θεία Χάρη, η σαρκική καρδιά το φανερώνει με τα πνευματικά της σκυρτήματα και την κοινωνία μαζί της, ενώ το σώμα γίνεται ανάλαφρο, φωτίζεται και θερμαίνεται. Εξαιτίας του άκτιστου χαρακτήρα της, η αναγιοπνεύματη θεωμένη ζωή των πιστών είναι ουσιαστικά ανέκφραστη, ακόμα και όταν γίνεται ο οποιοσδήποτε λόγος για αυτή. Σε καμία περίπτωση δεν θα μπορούσε κανείς να εξηγήσει το ποιόν της πνευματικής ειδονής που προκύπτει από αυτήν την εκ του Θεού χαρά και χάρη σε όσους την έχουν δοκιμάσει εμπειρικώς πνευματικά. Η χριστότητα αυτή του Παρακλήτου σε όσους δεν τη γεύτηκαν είναι σχεδόν ανήκουστη ως ανέκφραστη. Δεν έχει εκφραστεί δηλαδή στην πληρότητά της και δεν είναι δυνατόν αυτό το πράγμα να γίνει. Παραμένει όμως γνωστή και πολύ γνωστή και επώνυμη μόνο σε εκείνους που την έχουν αποκτήσει. Θα το πει ο Άγιος Γρηγόρης ο Παλαμάς αυτό, γνωστή μόνον της ευμυρικός είναι αυτής. Αυτοί που έλαβαν δηλαδή μοίρα, που έλαβαν πείρα αυτού του γεγονότος. Τα αίτια των πνευματικών αυτών εμπειριών κατανοούνται μόνον με την νοερή και την πνευματική αίσθηση. Τέλος, η Αγίο Πνεύμα τη ζωή πρέπει, μας λέει ο Άγιος Γρηγόρης ο Παλαμάς, να αποκτηθεί οπωσδήποτε στην παρούσα ζωή του πιστού. Γιατί όποιος δεν την λάβει εδώ, δεν θα την έχει ούτε και στην μέλουσα αιώνια ζωή. Αυτό το επαναλαμβάνουν πολλοί πατέρες, όλο και βρίσκω περισσότερους. Παλιότερα είχα υπόψη μου μόνο τον Άγιο Γρηγόρη, μόνο τον Άγιο Σημειών τον Νέο Θεολόγο. Την βρίσκουμε στον Άγιο Νικόλαο τον Καβάσιλα. Πρόσφατα την βρήκα με τα πολλής χαράς και στον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο, ο οποίος φαίνεται περισσότερο κοινωνικός και τα λοιπά, που φαίνεται ως να μην ασχολείται με αυτό.
αλλά από όσα γνωρίζουμε από τη βιογραφία του και από όσα διαφαίνονται και από τα κείμενά του, αλλά τούτο και ρητός το λέει, ότι αυτό δεν αποτελεί πολυτέλεια. Πρέπει να αποκτηθεί εδώ. Δεν γίνεται στην άλλη ζωή. Και είναι ένα πολύ βασικό μήνυμα που θέλω να μας μείνει. Να μας μείνει για να μας ανησυχήσει. Γιατί είναι πάρα πολύ ανησυχητικό, όχι μόνο να μην έχει κανείς πείρα αυτής της αηδίους ζωής, την παρούσα ζωή, αλλά και όταν συμβεί να την έχει κατά πολύ αραιά διαστήματα. Δεν αποτελεί εγγύηση. Απλώς αυτός που την έχει γνωρίζει τι είναι. Η εγγύηση ότι θα την έχει θα πρέπει να είναι όσο το δυνατόν περισσότερο, να γίνει μέτοχος. Από όσα είπαμε παραπάνω έγινε νομίζω σαφές ότι η χαρισματική θέωση του πιστού ταυτίζεται ουσιαστικά με την αγιοπνευματική ζωή του. Και ακόμη ότι οι θεολογικές προϋποθέσεις αυτής της ζωής είναι η θεοφάνεια δια της ακτής του ελάμψεως της Θεοποιού Χάριτος και η θεοπτία. Τόσο όμως η δωρεά της θεοπτίας όσο και η χαρισματική παραμονή στην αγιοπνευματική ζωή προσδιορίζονται σαφώς από συγκεκριμένες ανθρωπολογικές προϋποθέσεις και θα ήθελα για λίγο ακόμη την προσοχή σας, θα τελειώσω σε αυτές τις ανθρωπολογικές προϋποθέσεις, γιατί είναι κάτι που μου απασχόλησε μόνον τώρα τελευταία και χάρηκα πολύ έτσι με αυτά που προσήγησα. Τα θέτω και στην δική σας κρίση, προσέξτε τα λίγο, επειδή δεν τα έχω βρει γραμμένα σε βιβλιογραφία και πουθενά άλλο βέβαια. Αυτές οι ανθρωπολογικές προϋποθέσεις σχετικοποιούν αυτή την εμπειρία της Εκκλησίας και δίνω και τις παραμέτρους εκείνες που μας παρέχουν όχι απλώς δυσκολία αλλά και επικινδυνότητα μερικές φορές, γιατί πάντα με προβλημάτιζε ότι εδώ στο τμήμα θεολογίας ήμασταν οι πρώτοι που μιλήσαμε για τη θέωση του ανθρώπου και είμαστε οι πρώτοι που ξεπλύναμε τον Διόσφορο και τον Σεβίρο. Τους κάναμε από αιρετικούς ορθοδόξους. Αυτό με σόκαρε όσο τίποτε άλλο ποτέ στη ζωή μου. Με έθλιψε όσο δεν έχω λυπηθεί ποτέ στη ζωή μου για οτιδήποτε. Αυτά που θα σας πω είναι καρπός αυτού του προβληματισμού. Ο Εωσφόρος και οι προπάτορές μας είχαν την δωρεά της θεοπτίας. Εμείς μιλάμε για τη δωρεά της θεοπτίας. Μιλάμε. Αλλά αυτοί την είχαν. Προσέξτε. Είναι πολύ λεπτά αυτά που θα σας πω. Και στις δύο περιπτώσεις όμως ακολούθησε η γνωστή σε όλους μας απώλεια της χαρισματικής αυτής δωρεάς. Η αιτία της πτώσεώς τους ήταν ίδια. Τόσο ο Εωσφόρος όσο και οι προπάτορές μας επεθύμησαν και επεδίωξαν την ισοθεία τους, αγνοώντας κατάφορα τις υπαρξιακές προδιαγραφές τους ως πιστών όντων. Πρόβαλαν υπερήφανα και εγωιστικά το θέλημά τους, παρέκαμψαν τον Θεό και το θέλημά Του για αυτούς και επιχείρησαν την πνευματική αναβάθμιση της θέσεώς τους με μοναδικό κριτήριο τις προσωπικές τους επιλογές. Γι' αυτό και αστόχησαν τραγικά. Κατά συνέπεια, αν ο πιστός επιδιώξει την θέωση ή την αγιοπνευματική ζωή ως σκοπό της ζωής του, κινδυνεύει να εμπέσει στον ίδιο πειρασμό των προπατώρων του με τις ανάλογες φυσικά συνέπειες. Η θέωση ως αγιοπνευματική ζωή δεν μπορεί να τεθεί από τον άνθρωπο ως σκοπός του, επειδή ο άνθρωπος δεν μπορεί να πραγματώσει ένα σκοπό που βρίσκεται πάνω από τις κτιστές δυνατότητες, πάνω από τις φυσικές δυνατότητες του δηλαδή. Όπως λέει πολύ επιτυχώς ο Άγιος Μάξιμος ομολογητής, πάσχομαι, δεν ενεργούμε, προσέξτε, πάσχομαι ως υπερφύση νούσαν, αλλού ποιούμε την θέωση. Ούγαρ έχουμε φύση δεκτική της θεώσεως δύναμη. Δεν έχουμε δεκτική από τη φύση μας αυτήν την δυνατότητα της θεώσεως. Η θέωση αποτελεί σκοπό του Θεού για τον άνθρωπο και άκτιστη δωρεά του προς αυτόν. Έτσι όμως αλλάζουν ριζικά τα πράγματα.
αλλάζει ριζικά και η διαδικασία για την πραγμάτωση αυτού του σκοπού. Ειδικότερα η θέωση των μυστών, που ουσιαστικά εκφράστηκε στην αρχιερατική προσευχή του Χριστού, να γίνουν δηλαδή οι πιστοί ένα με τον τριαδικό Θεό και να βλέπουν διαρκώς την άκτιστη δόξα Του, έχει ως θεμελιώδη προϋπόθεση την τήρηση των εντολών του Θεού, αφού αυτή η τήρηση οδηγεί στη φανέρωση, όπως είπαμε, του Χριστού και του Θεού Πατέρα εν Αγίο Πνεύματι στην καρδιά του Χριστού. Τήρηση όμως των εντολών σημαίνει πρακτικώς την παραίτηση του πιστού από το θέλημά του, όσο καλό και αν φαίνεται ότι είναι, όχι του κακού θελήματος μόνο, το έχουμε πει και άλλη φορά, και του καλού θελήματος. Σημαίνει υποταγή του θελήματός του στο θέλημα του Θεού. Αλλά για να παραιτηθεί ο άνθρωπος από το θέλημά του, πρέπει προηγουμένως να γνωρίσει δια της Θείας Χάριτος τον έσω άνθρωπό του και να δει το τραγικό αποτέλεσμα της περιπλάνησης του νου στα θελήματά του. Τότε θα συχαθεί το θέλημά του, θα παραιτηθεί από αυτό και θα αρνηθεί έτσι πρακτικώς στον εαυτό του, ώστε να μπορεί στο εξής να γίνει αληθινός μαθητής του Χριστού. Τότε μόνο θα προσανατολίσει σταθερά το θέλημά του στο θέλημα του Θεού και θα θεωρεί ως μονόδρομο την τήρηση του Θεού, των εντολών του Θεού, για την ευαρέστηση του θελήματός του, χωρίς καμιά άλλη εναλλακτική λύση. Παραιτούμενος ο πιστός με ευδελιγμία από το θέλημά του, πρακτικώς ταπεινώνεται πραγματικά, με συνέπεια να δέχεται πλούσια τη χάρη του Θεού, η οποία του δίνει την δυνατότητα πλέον να ανταποκριθεί στο θέλημα του Θεού για την τήρηση των εντολών του, αφού κατά την διαβεβαίωση του Χριστού χωρίς εμού ου δίνεστε ποιήν ουδέν. Έτσι όμως η χαρισματική θέωση του πιστού, που προκύπτει από την τήρηση των εντολών, προσφέρεται ως άκτιστη θεοποιός ενέργεια και δωρεά του ίδιου του Θεού από τον Θεό και σε καμία περίπτωση δεν συνιστά πράξη του πιστού ούτε και κατόρθωμά του. Με αυτές τις ανθρωπολογικές προϋποθέσεις διασφαλίζεται ρεαλιστικά η διαρκής πρόοδος του πιστού στην αγιοπνευματική ζωή και εκμηδενίζεται ο κίνδυνος κάθε πτώσεως προγονικού τύπου. Με όσα είπαμε για τις θεολογικές προϋποθέσεις της αγιοπνευματικής ζωής, οι οποίες συνιστούν σημειωτέων και την υποδομή του ορθοδόξος και απλανός θεολογή, δεν αχρηστεύουμε την επιστημονική ακαδημαϊκή θεολογία. Και τούτο γιατί έργο της ορθόδοξης ακαδημαϊκής θεολογίας είναι η επιστημονική θεολογική γνωσιολογία, η οποία στηρίζεται στην πρωτογενή θεολογία των χαρισματικών φορέων της Εκκλησίας. Αντικείμενο, επιστητό δηλαδή, της ορθόδοξης ακαδημαϊκής θεολογίας είναι η κτιστή αποτύπωση της χαρισματικής θεολογίας στον πολιτισμό της Εκκλησίας. Η ακαδημαϊκή θεολογία μελετά και ερμηνεύει τον τρόπο της χαρισματικής ζωής του εκκλησιαστικού σώματος, αλλά και τους ίδιους τους φορείς αυτής της ζωντανής αποκαλύψεως του Θεού στην Εκκλησία. Τέλος, παρουσιάζει επιστημονικά το περιεχόμενο της πρωτογενούς θεολογίας της Εκκλησίας και γνωστοποιεί τα κριτήρια της ορθόδοξης θεολογίας. Κατά συνέπεια, και τελειώνει, η ορθόδοξη ακαδημαϊκή θεολογία ούτε υποκαθιστά τη χαρισματική θεολογία, ούτε όμως νομιμοποιείται να παρουσιάζει άλλη θεολογία, διαφορετική δηλαδή από τη χαρισματική θεολογία της Εκκλησίας. Ωστόσο, το κατεξοχήν προσδοκόμενο είναι οι εκφραστές της ακαδημαϊκής θεολογίας να διαθέτουν βιωματικώς και τις θεολογικές προϋποθέσεις της άγιο-πνευματικής ζωής της Εκκλησίας. Δηλαδή, ποια είναι αυτή? Η θεοπτεία. Να έχουν τη δυνατότητα δηλαδή πρόσβασης στο άκτιστο. Τότε θα είναι σε θέση να παράγουν και αυτή πρωτογενή και απλανή θεολογία. Τότε θα συνεχίζουν με εγκυρότητα να επικαιροποιούν, να ζωντανεύουν και να εμπλουτίζουν γόνιμα και δημιουργικά τη θεολογική σκέψη των Αγίων Πατέρων, παρέχοντας πρακτικά την αγιοπνευματική απάντηση της Εκκλησίας στα ποικίλα και πολύπλοκα προβλήματα της εποχής μας. Τα είπα λίγο γρήγορα για να αφήσω λίγο χρόνο προς συζήτηση. Τα θέματα
που έθεσα στον επίλογο αυτής της παρουσιάσεως που έκανα θα αποτελέσουν αντικείμενο ενός εξαμήνου για το επόμενο αρινό εξάμηνο με αυτό το θέμα της σχέσεως της ακαδημαϊκής θεολογίας με τη χαρισματική θεολογία και τον πολιτισμό της Εκκλησίας και τον θύραφιν πολιτισμό. Είναι μια προσπάθεια που θα επιχειρήσουμε, γιατί βλέπω ότι υπάρχει μεγάλη σύγχυση μονοφυσιτικού τύπου με εκφορές και νεστοριανικές. Δηλαδή, τι εννοώ εδώ μεταφορικά, ότι ή τονίζεται ο ένας παράγοντας μονομερός, είτε δηλαδή της χαρισματικής θεολογίας ή μονομερός της ως θείος, ας πούμε, έτσι, άκτιστος, ή κτιστός, ακαδημαϊκός, θητικός, δηλαδή σε τελευταία ανάλυση, ανθρώπινος, κατά το μονοφυσιτικό, κατά τη μονοφυσιτική εκδοχή, ή παρουσιάζονται αυτά μαζί μεν, το ένα κοντά στο άλλο, αλλά χωρίς μία οργανική σύνδεση σε ένα και μοναδικό. Γι' αυτό είπα στην τελευταία αποστροφή του λόγου μου ότι το προσδοκόμενο είναι αυτό. Οι ακαδημαϊκοί θεολόγοι και κατ' επέκταση εσείς να καταφέρουμε να κάνουμε αυτή τη χαρισματική θεολογία των χαρισματούχων δική μας θεολογία, την οποία θα δίνουμε με μία εκφορά επιστημονική, απαντώντας στα σύγχρονα προβλήματα κατά έναν τρόπο τέτοιο, όχι αποστεωμένο και που δεν κολλάει στα πράγματα, αλλά με έναν τρόπο ζωντανό, γιατί αυτό είναι το ζητούμενο από την κοινωνία μας, αυτό είναι αλήθεια και αυτό είναι το φοβερό έλλειμμά μας. Δεν μας διασώζει ως Ορθοδόξους η επανάληψη, και στην καλύτερη περίπτωση που δεν έχουμε επηρεασμό από τη Δύση, που την έχουμε πάρα πολύ, αλλά και αν δεν την είχαμε, η ξερή αναφορά και επανάληψη δεν θα μας διασφάλιζε, επειδή θα ήταν κατά έναν τρόπο το ανθρώπινο κοσμικό και το θείο από την άλλη μεριά, το ένα κοντά στο άλλο, υποτύπων νεστοριανικής, πώς λέγεται, συναφίας. Αλλά μέσα στην Εκκλησία έχουμε την υποστατική ενότητα που έχει αναλογία με την ένωση, όπως μας λένε οι πατέρες, της ψυχής και του σώματος, όπου τα δύο είναι οργανικά και αλληλεπιδρούν. Αυτή είναι η ζωντανή θεολογία και αυτή είναι, έτσι τουλάχιστον την βλέπω εγώ, εκείνη προς την οποία προσβλέπω, για να μην πω και λίγο ρεύμα. Να σας ακούσω, ορίστε. Σαν συνάδελφοι είχατε πει ότι υπάρχουν δύο ειδικοί θεολογίες, η πρωτογενή και αυτή που ακολουθεί με τους πατέρες. Και αν δεν υπάρχει αυτή η η σύζευση, η υποστατική της ακαδημαϊκής θεολογίας με την πρωτογενή, μπορούμε να πούμε ότι ακολουθεί με τους πατέρες? Κοιτάξτε, το ακολουθήν τον Χριστό έχει μία εξωτερική ακολουθία και υπάρχει και μία εσωτερική ακολουθία. Εξωτερική ακολουθία είχε και ο Ιούδας. Είχαν και οι του Ζεβεδαίου για ένα διάστημα. Είχε και ο Πέτρος ένα διάστημα. Αλλά το φρόνημα δεν ήταν του Χριστού. Αυτό που λέω αντιστοίχως θέλει να πει ότι με το να επαναλαμβάνουμε, από το να γίνουμε τελείως κοσμικοί και να μην ακολουθούμε καθόλου, είναι καλό να ακολουθούμε τον Χριστό, να ακολουθούμε τα της Εκκλησίας, αυτά που λέει, για να βρισκόμαστε τυπικός καταρχήν ως ακόλουθοι, ως επόμενοι. Ποιο πλεονέκτημα έχει αυτό? Το έχω πει κι άλλες φορές. Το γεγονός ότι κόβεις το θέλημά σου προς τα έξω και θέλεις να κάνεις αυτό που πάντοτε είπε η Εκκλησία, ακόμη και όταν δεν το καταλαβαίνεις, όπως λέει το παιδί, μα γιατί να κάνουμε νηστεία? Κάνε την εσύ, θα την καταλάβεις μετά. Τώρα δεν την καταλάβεις, αργότερα θα την καταλάβεις. Ή όταν δεν θα την κάνεις θα καταλάβεις τη σημασία που σε διασφάλιζε. Κάνε την προσευχή σου και τα λοιπά.
Αυτά φαίνονται εξωτερικά, ο εκκλησιασμός. Όταν κόβει το θέλημά του κανείς συνειδητά, σιγά σιγά, επειδή μπαίνει σε μια διαδικασία πνευματική, η οποία λέγεται ταπεινοφροσύνη, και ταπεινοφροσύνη είναι όταν δεν κάνεις πρακτικό στο θέλημά σου, έχεις την δυνατότητα, ανάλογα με την προαίρεσή σου, να περάσεις και στον βιωματικό χώρο. Δεν μπορείς να περάσεις έτσι διαφορετικά, εκτός εξαιρέσεως. Να επενδυστεί επί σταυρού σου. Αλλά μην περιμένουμε εκείνη την ώρα. Η φυσιολογική πορεία είναι να ακολουθούμε τα λεγόμενα από τους πατέρες, αλλά το αμέσως συζητούμενο μετά θα είναι να επιχειρούμε να μπούμε και στο πνεύμα. Αυτός είναι ο αγώνας της τελειώσεως. Αλλά μην υποτιμάτε το πρώτο, γιατί το πρώτο μας διασφαλίζει από την ορθόδοξη πίστη. Μας διασφαλίζει την ορθόδοξη πίστη. Ξέρουμε ότι είμαστε στο σπίτι μας. Ξέρουμε ότι είμαστε στεγασμένοι. Αλλά δεν αρκεί να είναι κανείς στεγασμένος, πρέπει να είναι και εργαζόμενος. Εκεί που είναι στεγασμένος για να προκόβει. Αυτό θα έρθει μετά. Πήρες απάντηση? Ναι, απλώς επειδή κι άλλοι λένε ότι ακολουθούν τους πατέρες, παρεμηνεύοντας βέβαια. Γι' αυτό... Κοιτάξτε, από εκεί και πέρα, το αν παρεμηνεύει, και αυτό συμβαίνει από πολλούς, να γίνεται μια παρεμηνία, η Εκκλησία έχει και κάποιες εγγυήσεις που παρέχει. Δηλαδή, δεν μπορεί να παρεμηνεύει τους πατέρες εκείνος ο οποίος κρίνεται από τον Θεό ως δόκιμος. Λέει ο άλλος πάνω, εγώ θα σας δώσω την αυθεντική ερμηνεία των πατέρων. Το λέει ο ίδιος του. Εγώ θα σας τη δώσω την αυθεντική. Με βάση την φιλολογική, ιστορικό, δογονική και τα λοιπά, προσέγγιση και τα... Σας λέω ότι αυτό είναι το νόημα. Αυτός όμως, κατά τον Απόστολο Παύλο, είναι εκείνος που χαρακτηρίζει τον εαυτό του ως δόκιμο. Η Εκκλησία όμως έχει άλλα κριτήρια. Λέει, δόκιμος είναι ο Κύριος συνιστής. Και πώς συνιστά ο Κύριος ότι η ερμηνεία η δική του είναι αυθεντική? Για τον ακολουθούν το λέει σημείο. Όταν λοιπόν αυτός ο οποίος μου λέει εμένα κάτι, βλέπω ότι έχει τηλεόραση πνευματική, εγώ πείθομαι. Το καταλαβαίνω και στη συνέχεια. Και εκείνη τη στιγμή, να μην το καταλάβω, διάβαζα μια φορά το Λυκέρι, διάβαζα τον πατέρα Σοφρόνιο, και η κυρία δεν ήρθε αυτή που με ρώτησε προχτές κάτι. Λέει ότι δεν μπορούμε να ζήσουμε, είμαστε χριστιανικός, αλλά να πεθάνουμε. Δεν καταλάβω. Πώς είναι δυνατόν? Μου πήγε λίγο το μυαλό, αλλά δεν είμαι σίγουρο. Λέω, ας το ρωτήσω. Συνεχίζουμε. Του έδωσα αμέσως την απάντηση. Δεν τον είχε διαβάσει. Μου λέει, ναι, εννοεί το βάπτισμα. Μου είχε περάσει το μυαλό, μήπως εννοεί αυτό εμένα ως μήπως. Οπότε το βάζω κάτω και λέω πράγμα. Δεν μπορεί κανείς να ζήσει χριστιανικά. Αν εφεμού δίνεστε ποιον είναι, δεν μπορείς να ζήσεις. Όσο και να θελήσεις, τα μούτρα σου θα τρως. Αν δεν γίνει αυτή η πνευματική διαδικασία από το ίδιο το Πνεύμα του Θεού, ζητώντας δηλαδή ως ανεπαρκής, ταπεινούμενος, συνέχεια τη χάρη του Θεού, ώστε να μπορείς να το κάνεις αυτό το πράγμα. Άρα δεν μπορείς να το κάνεις. Το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι να πεθάνεις χριστιανικά. Μα άμα το πάρεις επί βιολογικού πεδίου, αν εσύ δεν κάνεις αυτά που είπαμε προηγουμένως, δεν τηρείς τις εντολές, πού θα φτάσεις στο μαρτύριο για να πεθάνεις στον Χριστό? Εσύ θα παραιτηθείς από τις απόψεις σου. Από τη ζωή θα παραιτηθείς. Δεν θα το κάνεις. Οπότε πάει αλλού το πράγμα. Μπορούμε να πεθάνουμε μόνο στο βάπτισμα. Γιατί εκεί λέμε το ναι. Τώρα το πόσο το λέμε εμείς το ναι, είναι λίγοι αυτοί που το λένε σήμερα ενήλικες. Το είπε ο νονός μας και η νονά μας, αντί για μας. Ακόμη πιο χαρισματικά το πήραμε. Δεν κάνουμε τίποτα. Να έτσι. Θέλει να πει ο Θεός την έδωσε. Καταλάβατε? Αφού πεθάναμε. Αλλά εμείς λέμε ότι πεθάναμε.
Δεσποινίδα εδώ μου είπε για τους Ρωμαιοκαθολικούς που ραντίζονται, οι οποίοι δεν μιλάνε για το θάνατο, αφού δεν βαπτίζονται. Λες όμως ότι ο καθηγητής σου είπε ότι έχουν βάπτισμα. Μάλλον δεν θα ξέρει καλά ελληνικά. Ξέρει ελληνικά, αλλά έχει άλλους λόγους που λέει ότι έχουν βάπτισμα. Γιατί δεν βαπτίζονται οι άνθρωποι. Δεν βαπτίζονται καν. Ραντίζονται. Ψεκάζονται. Οπότε δεν βαπτίζονται. Και τυπικά ακόμη δεν βαπτίζονται, δηλαδή δεν πεθαίνουν. Πώς να το πούμε. Το βάπτισμα είναι μετοχή στο θάνατο και στην Ανάσταση του Χριστού. Και έτσι παίρνει στη συνέχεια το Πνεύμα το Άγιο. Αυτό δεν το έκανε. Εμείς τους θέλουμε, έχουμε πλατιά καρδιά. Έχουμε και βάπτισμα. Εντάξει, σαν το δικό σου. Το λέω συγγνώμη με τη γενική έννοια. Όταν εσύ δεν βλέπεις, δεν βλέπουν και αυτοί, είστε αδερφές. Λέγε. Αυτό που σας είπα, πρέπει μήπως υπάρχει σε κάποιο βιβλίο. Ποιο? Αυτό ότι ο Άγιος Μάρκος ο Γενικός δεχόταν το βάπτισμα. Όχι, δεν έγινε λόγος για το βάπτισμα. Ο Άγιος Μάρκος ο Γενικός, όταν πήγε πιεζόμενος εκεί, θέλησε να δημιουργήσει ένα κλίμα φιλικό. Δηλαδή, πώς το λένε, αυτά τα επίστευε και νωρίτερα, τα έγραψε και αργότερα, ότι αυτοί είναι πλανεμένοι, ότι δεν είναι εκκλησία κτλ. Ήταν αμφίβολο. Αλλά εφόσον κλήθηκαν εκεί για συζήτηση, είπε να τα αφήσει αυτά κατά μέρος και τους μίλησε και τους προσαγόρευσε ως να ήσαν και αυτοί μέλη της εκκλησίας, τα οποία ήθελαν να πληροφορηθούν κάποια πράγματα πώς έχουν, για να δημιουργηθεί ένα κλίμα. Μετά όμως από το κλίμα αυτό, μόλις τα είπε με το όνομά τους τα πράγματα, άρχισαν να τους κόβουν το σιτηρέσιο, το φαΐ, άρχισαν να τους εκβιάσουν και στο τέλος τους πίεσαν, τους καταπίεσαν, υπέγραψαν οι άλλοι. Ο Άγιος Μάρκος όμως δεν υπέγραψε και είπε σαν πανταχού Ορθοδόξους με αυτή την εγκύκλιο που έστειλε, ότι εμείς οι Λατίνοι εισήν αιρετικοί και εμείς ως αιρετικούς αυτούς απεκόψαμε. Δεν τους είπαμε, λέει, δεν τους είπαμε εξ αρχής έτσι, αναμένοντας από τη μια μεριά την επιστροφή τους και από την άλλη ότι το γένος αυτών ήταν μεγάλο και θα επηρέαζαν την κατάσταση εις βάρος, λόγω του ότι ήταν και υπό την κατάσταση που ήταν, την δυσμενή ιστορική. Εκεί υπήρχαν δηλαδή κάποιοι άλλοι λόγοι για τους οποίους δεν το είπαμε έξω από τα δόντια. Τώρα όμως το λέμε διότι αποδεικνύεται από τα πράγματα ότι αυτοί δεν θέλουν να μετανοήσουν, αλλά θέλουν να νομιμοποιήσουν αυτό που έχουν, το οποίο είναι εσφαλμένο και να το δεχτούμε κι εμείς. Αυτή είναι η ιστορική αλήθεια. Τώρα την ιστορία τη διαβάζεις όπως θέλεις, όπως κρατάς το βιβλίο. Είναι σαν τους Έλληνες στη Σμύρνη, 22-23, που στριμώχνονταν στο λιμάνι για να ανεβούν, όπως δηλαδή στριμώχνονται τώρα στο λεωφορείο, έτσι. Κάτω τα είναι πολλοί, ποιος θα πρωτομπεί. Έτσι ήταν. Έτσι το γράφουμε. Γιατί? Τώρα πώς θα το πούμε, ότι μας έσφαξαν, μας έκαναν οι Τούρκοι, οι αδερφοί μας, οι συμπέτεροι μας, οι κουμπάροι μας, το λοιπά, τώρα θέλουν να μπούμε στην Ευρώπη. Το λένε έτσι. Επειδή το λένε έτσι είναι. Κατάλαβες θέλω να σου πω. Κάθε ένας έχει μία ανάγνωση της πραγματικότητας, η οποία δεν οφείλεται στα μάτια του, αλλά στο σκοπό του. Θέλει να λέει αυτή την πλευρά. Δεν λένε, όλοι τους αυτοί που λένε έτσι τα πράγματα, δεν λένε τίποτε βρώμικο από τα βρώμικα. Δεν λένε δηλαδή ότι είναι οι δυτικοί κακόβουλοι, δόλοι, διαβολικοί, επειδή κάνουν διαβολικά πράγματα, αλλά δεν τα λένε. Δεν τα ξέρουν, δεν θέλουν να τα αναφέρουν. Δηλαδή η Ιουνία έχει αυτά τα πράγματα που είπα, τη βρωμιά. Έρχεται, κάνει όλα όπως ένας Ορθόδοξος, γιατί για να τους ξεγελάσει τους Ορθόδοξους. Τους ξεγέλασε και εξακολουθούν να το κάνουν. Ωραία, μα βγάλτε τους αυτούς εδώ πέρα, είναι απατεώνες. Οι Ιουνίτες είναι απατεώνες. Είναι ο Δούριος Ήπος του... Δεν το κάνουν. Δεν λέμε όμως εμείς ότι αυτό είναι απάτη, αυτό είναι βρωμιά, αυτό είναι ανεντιμότητα.
Αλλά τι λέμε, δυστυχώς, ότι ο διάλογος που κάνουμε μαζί τους είναι ειλικρινής και έντιμος. Έτσι το άκουσα, εγώ δεν μπορώ να τα ακούω αυτά τα πράγματα. Δεν μπορώ να είμαι παρόν ή δεν θα είμαι παρόν εκ προημίου, αλλά για να μην με θεωρήσουν ότι δεν θέλω να τους ακούω, όταν πάω τους λέω. Η Ουνία είναι έντιμη, είναι ανέντιμη, είναι και βρώμικη. Οπότε τότε δεν μπορούν να πούνε, γιατί ξέρουν ποιος τα λέει, που γνωρίζω κι εγώ και αυτοί τα γνωρίζουν. Μεταβαίνουν σε ετερογένους. Τώρα να τα αφήσουμε αυτά. Μην μιλάμε για αυτά. Άλλα λόγια. Έτσι όμως δεν γίνεται η ένωση. Δεν γίνεται. Η ένωση γίνεται πάντα μέσα στα πλαίσια της αληθείας. Λέγε τώρα το άλλο. Ας πούμε, έτσι πώς μας λένε εδώ πέρα, έχω καταλάβει, μας έχω δώσει να καταλάβουμε ότι ας πούμε έχουμε διαφορές που δεν είναι έτσι τόσο σημαντικές, ξέρω εγώ. Όταν θα φτάσει στο 7ο εξάμηνο, θα πούμε μαζί. Έτσι λένε όλοι οι φοιτητές όταν φτάνουν στο 7ο εξάμηνο. Και όταν φτάνουν στο 7ο εξάμηνο και με παρακολουθούν, τους λέω εγώ δημοσία. Όποιος μου βρει ένα δόγμα στο οποίο να ταυτιζόμαστε, γιατί σε όλα διαφέρουμε, εγώ θα του βάλω 10 χωρίς να τον εξετάσω. Και μέχρι σήμερα, 25 χρόνια, δεν ήρθε κανείς. Προχτές μόνο σε αυτές τις εξετάσεις ήρθε κάποια κοπέλα να πει μια άλλη, λάθος κατάλαβε, λάθος πράγματα κατάλαβε και μου έλεγε άλλα. Δηλαδή δεν έχουν. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ακριβώς το αντίθετο. Πώς σας λέω, θα σας βάλω 10. Πέστε μου ένα δόγμα στο οποίο να ταυτιζόμαστε. Άρα λέω ότι όχι απλώς έχουμε πολλές και μεγάλες, αλλά δεν έχουμε και κάποια ομοιότητα στα δόγματα, έτσι, όχι σε άλλα πράγματα. Λοιπόν, δεν θα το λύσουμε όμως αυτό το θέμα, το οποίο θέτεις τώρα, γιατί είναι θέμα εξαμήνου. Ορίστε, έχουμε κανένα 2 λεπτά ακόμα. Για αυτούς που δεν ξέρουν, συγγνώμη, είπαμε στο περασμένο μάθημα ότι και συμφώνησαν οι περισσότεροι να αρχίσουμε στις 5.30 και να τελειώνουμε στις 7.30 αντί στις 8. Γι' αυτό ήρθατε κάποιοι καθυστερημένα. Έχετε αντίρρηση? Όχι. Εντάξει, περισσότερο το θέλετε, βολεύει. Έτσι έχουμε τη δυνατότητα από τις 7.30 η ώρα μέχρι τις 8 η ώρα, αν θέλετε κάποια συζήτηση ιδιαίτερη από αυτόν στο γραφείο, μπορούμε να την κάνουμε. Αλλά και εδώ πέρα μέσα δεν πειράζει. Ορίστε πάτε. Ναι, ακούγεται και σε κηρύγματα η εξής φράση ότι ο σκοπός της ζωής του ανθρώπου είναι η θέωση. Επειδή ακούγεται, γι' αυτό τα είπα. Στην αποστροφή του λόγου της είπατε ότι ο σκοπός του Θεού για τον άνθρωπο είναι η θέωσή του και μεταξύ άλλων είπατε ότι ο σκοπός του ανθρώπου είναι δια των εντολών η απαρέσταση του στον Θεό. Λοιπόν, τώρα τι είναι αυτή η κουβέντα που λένε, προφανώς είναι μαθησμένη. Ναι, μην φανταστείτε ότι και εγώ δεν τα έλεγα αυτά που έλεγα. Μετά από πολύ προβληματισμό, σας ανέφερα και μερικά γεγονότα, οι οποίοι αυτοί που τα έλεγαν και τα λοιπά οδηγήθηκαν εκεί που οδηγήθηκαν, και εγώ από την άλλη μεριά έβλεπα για μερικά χρόνια ότι ενώ ξέρω έναν πολύ υψηλό στόχο και τα λοιπά και τα λοιπά, όχι μόνο δεν τον έφτανα, αλλά τέλος πάντων είχα πολλές αποτυχίες. Το ψάξα το πράγμα. Και γι' αυτό το θέλω και στην κρίση σας. Έχετε τη γνώμη ότι δεν είναι έτσι? Δεν έπεσε ο αεροσφόρος από εκεί? Αυτοί το είχαν, εμείς δεν το έχουμε. Αυτοί το είχαν και έπεσαν. Επομένως και εμείς ποτέ δεν πρόκειται να το φτάσουμε με τις δικές μας επιλογές και με τους δικούς μας στόχους. Ο Θεός το έβαλε επειδή αυτός το παρέχει. Μας έδωσε εμάς άλλες εντολές. Δεν υπάρχει εντολή, ας πούμε, να γίνουμε εμείς μόνοι μας κάτι, αλλά μας είπε να τηρούμε τις εντολές. Οι εντολές είναι σαφείς. Και αυτές οι εντολές στο αποκορύφωμά τους τελικά οδηγούν εκεί. Πού οδηγούν? Στο να έρθει ο ίδιος. Δηλαδή ο αγιασμός μας, που λέει, είπα, χωρίς τον αγιασμό, λέει ο Απόστολος Παύλος, δεν μπορεί κανείς να δει τον Κύριο. Αν δεν έχει δηλαδή την αγιότητα του Θεού, μα η αγιότητα του Θεού είναι η οπτική δύναμη, η αγιότητα του Θεού είναι η ίδια αυτή η άκτιστη χάρη, και αυτή δεν μπορούμε να την έχουμε
εάν δεν είμαστε ταπεινοί. Η ταπεινοφροσύνη επομένως είναι μία αρετή, είναι εντολή του Χριστού, είναι μάθετε απ' εμού ότι πράγω σε μη και ταπεινώ στην καρδία. Αν όμως δεν ξέρουμε πώς θα γίνουμε ταπεινόφρονες, θα έχουμε εμπλοκή, θα κοιτάμε να γίνουμε θεοί, να θεωθούμε. Τι να θεωθείς, αφού αυτό δεν μπορείς να το κάνεις. Μπορείς όμως να ταπεινοφρονείς. Αν ταπεινοφρονείς, αυτό θα γίνει. Δεν είναι δική σου δουλειά, γιατί ταπεινείς δίδωση χάρη και δια της χάριτος έχεις το ζητούμενο. Αλλά δεν είναι δικό σου, είναι άκτιστο και δεν μπορείς να το κάνεις. Μπορείς όμως να τηρείς τις εντολές. Τηρώντας τις εντολές μόνος σου, όχι φυσικά. Άνευ μου δεν είναι στην ουδέ. Ζητώντας ανα πάσα στιγμή, έχοντας ανα πάσα στιγμή δηλαδή αυτήν τη σύνδεση με τον Θεό, κατανοώντας την ανεπάρκειά σου ότι δεν μπορείς να το κάνεις. Και αυτό λέω θα κάνω και εκείνο θα κάνω και εκείνο, και τρώμε ένα μεγάλο μέρος της ζωής μας δυστυχώς σε αυτήν την προσπάθεια. Λέμε αυτό θα το κάνω, εκείνο θα το κάνω, εκείνο θα το κάνω, στο τέλος καταλήγουμε, αυτή είναι η κατάληξη και προσωπική. Δεν μπορούμε να κάνουμε απολύτως τίποτα. Αυτό το πράγμα, το ότι δεν μπορούμε να κάνουμε, είναι από εκεί που έπρεπε να ξεκινήσω. Μας το είπε ο Χριστός. Άνευ μου, δεν είστε ποιον ουδέ. Εμείς είπαμε, δεν πάει να το λες, εμείς θα κάνουμε όμως. Κάνουμε καλές πράξεις, θα κάνουμε αυτό εκείνο και διαπιστώνουμε ότι αυτά τα καλά που κάνουμε είναι χειρότερο από το να μην κάνουμε τίποτα. Διότι αυτά που κάναμε είναι τόσο βρωμερά, ενώ ο κόσμος μπορεί να τα λέει καλά. Γιατί είναι βρωμερά, με καταλαβαίνετε, δεν ξέρω. Είναι γιατί έχουν μέσα περηφάνεια. Γιατί ότι κάνω κάτι εγώ, πάει. Φούσκωσαν τα μυαλά, έρχεται η υπερηφάνεια και ενώπιον του Κυρίου η υπερηφάνεια είναι το βδέλημα. Σε συχαίνεται ο Θεός πλέον. Δεν συχάθηκε τον τελών, συχάθηκε το Φαρισαίο. Έκανε καλά έργα, έκανε. Αυτά που έκανε ήταν καλά. Αν τα αυτονομήσεις από 100 πάντα ως ακτώ, με προσεύχω, με νηστεύω, στους Σαββάτου κτλ. Έλεγε ο Φαρισαίος. Ήταν αλήθεια, ήταν. Η υπερηφάνεια όμως τον βρώμησε. Αυτό το παθαίνουμε σε κάθε προσπάθειά μας. Λέει ένα ωραίο ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, ότι η καινοδοξία τις αρετές παρυφέστηκε. Η καινοδοξία όμως οδηγεί στην περηφάνεια. Σε κάθε αρετή υπησέρχεται πονηρά η καινοδοξία. Τότε τι θα κάνουμε? Δεν θα κάνουμε αρετή. Θα την κάνουμε με άλλον τρόπο. Με τρόπο που να μην πέφτει. Και δεν πέφτει αυτός που είναι ταπεινόφρονο. Δηλαδή όταν λες δεν μπορώ να κάνω τίποτα, Θεέ μου, ό,τι έχω κάνει, δικό μου δηλαδή, έχει βρωμίσει. Ήταν καλύτερα να μην το κάνω. Τώρα λοιπόν, σε κάθε περίπτωση που θέλω κάτι να πω, που θέλω να ενεργήσω, που θέλω να σκεφτώ κάτι που μου έρχεται, αυτό σου λέει δεν θα έχεις τέλειο, ούτε καλό. Να μην κάνεις καλές σκέψεις, όχι, να μην κάνεις καλές. Βέβαια, από το να κάνεις κακές, είναι καλύτερα να κάνεις καλές. Όταν κάνεις καλές για ένα διάστημα και δεν κάνεις κακές, μετά θα καταλάβεις ότι δεν είναι καλό να κάνεις καλές. Διότι μέσα από τις καλές θα αρχίσει ο μετεωρισμός και από τον μετεωρισμό θα ρηχτεί η γέφυρα των δαιμόνων και θα έρθουν και θα σε δουλεύουν άγρια. Και έχουμε και τέτοιες περιπτώσεις των πλάνων. Έτσι αρχίζει η πλάνη. Ο άνθρωπος όμως ο οποίος μένει μόνο στη συνείδηση ότι από σένα αν μου δώσεις θα κάνω, και τότε το βλέπει βέβαια και οι άλλοι μπορεί να τον επενούν και λέει άστος να λένε, λέει μέσα του, διότι εγώ ξέρω πόσες φορές έφαγα τα μούτρα μου για να κάνω κάτι και δεν μπορούσα. Εδώ άμα δεν με βοηθούσε η χάρη του Θεού πρόκειται να κάνω τίποτα. Και ενώ σου παραμένει με αυτόν τον λογισμό ότι του τήρησε την εντολή του Θεού με τη δύναμη του Θεού, μένει ταπεινόφρονο, εκεί τη χάρη του Θεού, έχει τη χαρά, έχει την ειρήνη και τέλος πάντων προάγεται. Κάποιος σήκωσε το χέρι. Εσύ πάλι. Κάποιος άλλος. Ορίστε κυρία. Δεν υπάρχει λόγος ο κίνδυνος να πούμε ότι να εφησυχαστούμε πάνω σε αυτό το τομέα. Να πούμε ότι αφού ο Θεός δεν μου δίνει δύναμη δεν κάνω τίποτα. Δεν υπάρχει περίπτωση να μη σου δώσει. Αδύνατο. Μην κάνουμε τέτοια πράγματα. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην δώσει. Γιατί λέει αιτείτε και δοθήσετε είναι. Ζητείτε και ευρύσετε. Τι ζητάτε? Μας είπε και τι να ζητάμε. Ούτε την βρώση την απολυμένη, αλλά τη μενούσα η ζωή είναι αιώνια. Και ποια είναι η
η μένουσα η ζωή είναι αιώνιον, όχι δηλαδή τι θα πάμε και τι θα πιούμε, αλλά ζητείτε, να σου είπε σε άλλη συνάντηση, ζητείτε τη Βασιλεία του Θεού, τη δικαιοσύνη αυτή. Επομένως ο άνθρωπος που προσεύχεται, ποιος είναι ο άνθρωπος που προσεύχεται σωστά? Αυτός που λέει Θεέ μου ελέησέ με. Αυτή είναι η σωστή προσευχή. Αυτή είναι η επίκληση της Βασιλείας του Θεού. Διότι το έλεος του Θεού αυτό είναι η εσπλαχνία του, είναι η Βασιλεία του. Δεν ζητάς, γιατί για να ζητάς πρέπει να βλέπεις τι σου λείπει. Πώς να βλέπεις αφού δεν βλέπεις? Δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Ζητάς το έλεος του Θεού, έρχεται το έλεος του Θεού, παραδέχεσαι ότι είσαι όχι ταμπουλαράζα, αλλά βάθος αμέτρητον προς τα κάτω, προς τη βρωμιά και την αγνωσία κτλ. Και ζητάς απλώς το έλεος του Θεού. Έρχεται αυτό βαθμιδών, αφού εκεί στηρίζεσαι, και αυτά τα κάνει. Και ενώ όσο τα κάνει, δεν υπάρχει περίπτωση να υπερηφανευτείς. Μπορεί να βγήκαν πολλά μπάζα, τα βλέπεις, αλλά βλέπεις εσύ προς τα κάτω. Εσύ βλέπεις τα άλλα που σου αποκαλύπτει, επειδή δεν είναι δική σου δουλειά, αλλά του Αγίου Πνεύματος, σου φωτίζει και βλέπεις αυτά τα οποία ποτέ δεν είχες σκεφτεί ότι είναι τεράστια σημασία για σένα, άσχημα πράγματα. Οπότε ταπεινοφρονείς. Καταλάβατε? Οπότε δεν υπάρχει περίπτωση να μην σου δώσει ο Θεός. Η μόνη περίπτωση που υπάρχει είναι να μην ζητάμε. Ή να μην ζητάμε σωστά. Τι κίνδυνος? Με την άποψη ότι πολλές φορές ελεγχόμαστε για πράγματα που θα έπρεπε να κάνουμε και δεν κάνουμε. Και εκεί έρχονται. Μα δεν υπάρχουν πράγματα που έπρεπε να κάνουμε και να αρχίσουμε τώρα να τα μπλέκουμε και με τον εαυτό μας και να δημιουργούμε κόμπλεξ τέτοια. Ένα πράγμα πρέπει να κάνουμε από όλα. Ενώσεις τι χρία είπε? Τι είναι η χρία? Να ζητούμε το έλεος του. Γι' αυτό το πράγμα όταν έχεις πρόβλημα υπάρχει άμεση λύση. Δηλαδή συνέλαβα το νου μου να αλητεύει, συνέλαβα το νου μου να μην είναι εκεί, θα τον φέρω πίσω με φρόνημα ότι ακόμα δεν κάνω το ζητούμενο. Και τι να πω δηλαδή, τι να πεις? Άρα τέτοιος είναι, άρα φευγάτος, ακόμη φευγάτος. Τι δημιουργεί αυτό το κόμπλεξ? Δημιουργεί αυτογνωσία, ότι όσο και αν προσπαθώ και αν το προσπαθήσω μόνος μου θα με πιάσει πονοκέφαλος, αλλά αν δεν το προσπαθήσω μόνος μου και ταπεινά αποδεχτώ ότι εγώ δεν μπορώ να κάνω, αλλά Θεέ μου εσύ αυτό μου το ζήτησες, και για να μου το ζήτησες το ζητώ επειδή μου το ζήτησες, διότι εγώ ούτε που θα μου ερχόταν να το ζητήσω, ούτε και που θα το έκανα, γιατί δεν το βλέπω να μπορώ να το κάνω, αλλά εσύ μου είπες αυτό να κάνω, και αφού μου το είπες ταπεινά και εγώ το κάνω, και ό,τι θες σας γίνει. Αυτός που λέει ό,τι θες σας γίνει, υπό την έννοια ότι και τη ζωή μου δηλαδή ακυρώνω, εμένα αυτό το πράγμα μου είπες, τότε του έρχονται αυτά που λέμε εμείς αυτούς που το κάνουν, πώς τα έπαιξε αυτά τα πράγματα? Και σου λέει απλά όπως μου ήρθαν. Και πώς σου ήρθαν? Έτσι μου ήρθαν. Καλά έκανες τίποτε? Όχι, δεν έκανα τίποτε, έτσι μου ήρθαν. Έρχονται λοιπόν πια αυτά που λέμε εμείς, ότι αν σπουδάσουμε, αν το σκεφτούμε, αν ρωτήσουμε, αν διαβάσουμε, αν ακούσουμε τηλεόραση κτλ, θα τα μάθουμε. Αλλά δεν τα μαθαίνουμε όπως πρέπει να τα μάθουμε. Ενώ αυτά έρχονται έτσι και μένεις άναυδος και βλέπεις ότι αυτός το κάνει, και του λες τι κάνεις, και εγώ τώρα τόσα που σου είπα τι θα κάνεις? Τίποτα μου. Καλά, αυτό δεν έχει αγάπη, θα λέγεις. Μα εγώ εκεί βλέπω, αυτός μου είπε εμένα να βλέπεις, και εγώ λέει κοιτάζω εκεί. Δηλαδή αυτά που μου είπες όλα τα αφήνω σε αυτόν, να τα ρυθμίσεις αυτός, και αφού τα αφήνω και αυτά σε αυτόν, μου λέει τι να πω ή να μην πω, και οπότε πηγαίνεις κοντά του και αναπάβεσαι και λες τόσο καιρό ταλαιπωρούμουν, ή γιατί ταλαιπωρείται ο κόσμος. Βέβαια οι νέοι τώρα εδώ, όσοι είναι νέοι, λέει πρέπει να προβληματίζουν. Προβληματιστείτε. Μόνο να μην γίνετε προβληματικοί. Το πρόβλημα είναι όμως ότι τις περισσότερες φορές γίνονται οι άνθρωποι προβληματικοί από τον πολύ προβληματισμό. Μερικοί το πάρουν πολύ επάνω τους, γιατί είναι και εύστροφοι και πάνε τα μυαλά τους σε πολλά πράγματα, ας πούμε, και επειδή πάνε σε πολλά πράγματα νομίζουν ότι έχουν προκόψει. Αλλά τους πιάνει πονοκέφαλος, μετά θέλουν χάπια για να συμμαζευτεί. Έτσι, εδώ μιλάμε με βάση την θεολογική ανθρωπολογία. Δηλαδή, με βάση τον κατασκευαστή, τι οδηγίες έδωσε. Καταλάβετε, ορίστε τις φήμες. Το ξέχασες. Καλή κάνει.
Να αναφέρω κάτι. Ο Απόστολος Παύλος παρετήθηκε από το θέλημά του, γι' αυτό και έλεγε τόσο όμορφα «Ζώδεο και εγώ». Και ασφαλώς, αφού κινούμενος, ήταν άνθρωπος κινούμενος εν πνεύματι, το Άγιο Πνεύμα τον έλεγε. Θα πας εκεί, δεν έλεγε θα πάω εκεί, γι' αυτό και τους... Αν ο Κύριος θελήσει και όταν θέλει το όραμα. Και έφτασε στο σημείο ο Παύλος να λέει από την επιθυμία να φύγω από αυτόν τον κόσμο, να αναλυθώ και να πάω μαζί με τον Χριστό. Αυτό το βλέπουμε και στον Πέτρο που είχε τη θεοπτία της μεταμορφώσεως. Καλό και στην ημάσο δεν είναι, αλλά πήρε την απάντηση. Έχουμε αγώνα να κάνουμε κάτι. Και βλέπουμε και στην κοινογραφία της Εκκλησίας σε έναν αναβαθμό να το λέει πόσο ωραία. Η καρδία μου προσέλω και υψωθήτω και ουδέν θέλξει με τον του κόσμου τερνό προς αναζηλία. Αυτό αν το ζήσουμε, ήδη βρισκόμαστε σε κάποιο σκαλοπάτι. Κοιτάξτε, εδώ είπαμε εμείς για λόγους καθαρά επιστημονικούς και πολύ υψηλά πράγματα. Οφείλουμε να τα πούμε, διότι είναι η διδασκαλία της Εκκλησίας μας. Αλλά να είμαστε προσγειωμένοι, να αρχίσουμε σωστά. Και το σωστό το έχω πει επανειλημμένως. Το σωστό σημαίνει είμαι φάλτσος, είμαι εκτός, είμαι, ας μην πούμε έτσι πολύ δυνατά πράγματα που είπα εγώ, τα οποία ήταν του Αγίου Γρηγορίου Παλαμά, δηλαδή ότι όταν θα δούμε το πρόσωπό μας το αληθινό θα φρίξουμε σε μια πρόοδο καθάρσεως. Αλλά λέω εγώ που τότε μόνο κανείς θα μισήσει τον εαυτό του, αλλά μια πρώτη προσπάθεια είναι να καταλάβουμε αυτά τα πολύ ας πούμε νηπιώδη, τα οποία δεν είναι και τόσο νηπιώδη, γιατί δεν τα λαμβάνουν καθόλου υπόψη μας, ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Άνευε μου που δίνεστε πίνω δε. Καλά, εγώ τόσα χρόνια που διάβαζα για να μπω στο πανεπιστήμιο και τόσα χρόνια που σπούδασα και σπουδάζω και μου λέτε τώρα εσείς, εγώ τα λέω. Ο Χριστός το λέει. Εσάς το λέω εγώ έτσι με λίγη έμφαση παραπάνω, γιατί είμαι παθών. Γιατί και εγώ κάποια πράγματα είπα, δεν έλεγα φανερά άστα λέει ο Χριστός, αλλά απλούστατα δεν τα λάβαινα υπόψη, όπως ο Απόστολος Πέτρος. Και έφαγα μια φορά τα μούτρα μου, τα έφαγα 2 φορές, 3 φορές, 4. Έχω χάσει το λογαριασμό. Πόσες φορές, και στο τέλος φτάνεις στο σημείο να πεις εμένα δεν γίνεται τίποτα. Αποκλείεται. Πάμε φούντο. Δεν υπάρχει σωτηρία. Από μένα δεν υπάρχει σωτηρία. Ας τι λέει τώρα ο κόσμος. Ο κόσμος που μπορεί να σου λέει ότι είναι πολύ καλός, άψογος, ας πούμε, ευγενικός, ας πούμε. Αυτό από τέτοιους έχει πολλούς. Η πραγματική αυτογνωσία σου σε πληροφορεί ότι δεν έχεις κοινωνία σε αυτό που είναι η πεμπτουσία του σκοπού της ανθρωπίσεως. Βλέπεις τους Αγίους, βλέπεις και την ζωή σου και λες δεν έχω κάνει λάθη, απλώς είμαι ένα λάθος. Αυτό που σας λέω δηλαδή είναι ένα πρακτικό αποτέλεσμα το οποίο εγώ προσωπικά έχω καταλήξει. Απλώς σας το γνωστοποιώ μόνο και μόνο για να μην χάνετε το χρόνο σας. Ότι εσείς θα τα καταφέρετε. Δεν είστε μόνο εσείς και δεν είμαι μόνο εγώ, είναι η πανανθρώπινη ιστορία. Τα λόγια του Χριστού δεν μπορούν να διαψευστούν. Ο ουρανός και η γη παρελεύσονται, οι δε λόγοι μου παρελεύσονται. Είπε, άνευε μου που δίνεστε ποιήν ουδέ. Όσο γρηγορότερα το καταλάβουμε, τόσο κερδίσαμε και την παρούσα ζωή. Και την παρούσα ζωή. Δηλαδή, δεν μπορούν. Ας μας λένε ότι μπορούν. Ας έχουμε εκπαιδευτεί, μετεκπαιδευτεί, ας λένε όλοι οι άλλοι ότι μπορούμε. Δεν μπορούμε. Και αποδεικνύεται από τα πιο απλά πράγματα. Μόνο κανείς λίγο να το προσέξει τον εαυτό του. Τι είναι αυτά που νομίζει ότι μπορεί, παρακολουθώντας λίγο τον εαυτό του. Όχι απλώς μηδενίζονται, μείον πρόσημο. Μείον πρόσημο το ένα, μείον το άλλο, μείον το άλλο, μείον το άλλο. Χαίρε βάθος αμέτρητον. Χάρη στο λογαριασμό του μείον. Έχεις φτάσει στο μείον άπειρο. Δηλαδή, υπερβολή. Δεν είναι υπερβολή, είναι ότι διαρκώς μείον έχεις. Πότε έχεις συν. Μόνον όταν παραδεχτείς αυτό το πράγμα, τότε έρχεσαι στην αληθινή σου αυτογνωσία. Δηλαδή έρχεσαι στα μέτρα σου, σε αυτά που σε έκανε ο δημιουργός σου, ο οποίος έκανε καλά αλίαν,
ως δημιούργημα, σου έκανε καλό Ηλία, και υποτίθεται ότι μπορείς να κάνεις και καλά έργα. Αλλά έλα που μεσολάβησε το μπάζωμα εκεί πέρα, και εκτός από ότι παρέλαβες από τους προγενεστέρους και από το περιβάλλον σου και από τη μόρφωση και παραμόρφωση, έχεις βάλει και τα προσωπικά σου πάνω, και είναι ένα χάος. Δεν μπορείς να κάνεις αρχή. Το μόνο πράγμα είναι να κάνεις πλήρη παραίτηση της κυβέρνησης. Να παραιτηθεί η κυβέρνηση. Αν δεν παραιτηθεί η κυβέρνηση, θα τα πούμε την άλλη φορά. Κυβέρνηση του εαυτού σου, δηλαδή. Πρέπει να την αναθέσεις αλλού. Σε αυτόν ο οποίος είναι ο κυβέρνητης. Αυτό το πράγμα μας το λέει η Αγία Γραφή. Αυτό έκανε η Εύα, θέλησε αυτή να είναι η κυρία, απεδείχθη η κυριότητά της, την έβγαλε από τον παράδεισο, και το να μπει κανείς πάλι μέσα πρέπει να ακολουθήσει την αντίστροφη πορεία, και την αντίστροφη πορεία την ακολούθησε ακριβώς ο Χριστός. Και τι αναμάρτητος. Μέσα από την ταπείνωση, δηλαδή, που ήρθε και γεννήθηκε. Και όλα τα συναφή, να μην αναφερθώ πολύ εκεί. Απλώς πρέπει κατά την αίσθηση τη δική μου, έτσι για να σας πω όσο μπορώ να πω από προσωπική πείρα, είναι κανείς να ανακαλύψει το πνευματικό αλφάβητο. Και το πνευματικό αλφάβητο πρέπει να ξεκινήσει από την αυτογνωσία ότι το λιγότερο δεν είναι τίποτα. Το γη, η μη και σποδός το είπαν αυτοί οι οποίοι το είπαν εν Αγίο Πνεύμα, αφού είδαν τη δόξα του Θεού. Σκόληξη μη και ουκάν, το Ιώβ και ο προφήτης Ισαΐας και ο Αβραάμ, όλοι αυτοί που τα είπαν αυτά τα πράγματα, ήταν όταν συνέκριναν τον εαυτό τους με τη δόξα του Θεού δίκαιοι αιώνες. Εμείς είναι υπερβολή να λέμε ότι είμαστε γη και σποδός. Θα λέγαμε μάλλον βρώμα και δυσοδεία όσο μπορούμε να φανταστούμε βέβαια από τον εαυτό μας, γιατί αν τυχόν απεκαλύπτει το πόσο ήτανε, θα είχαμε πεθάνει από τη λύπη μας. Και συμπαθώς φερόμενος ο Θεός δεν μας την αποκαλύπτει. Αν δεν ξεκινήσει κανείς από αυτήν την αυτογνωσία, τη στοιχειώδη, η οποία θα πρέπει να είναι σύζυγος πλέον, μέσα του να είναι φρόνημά του, γιατί εξαπατώμαστε, μπορεί να τα λέμε και εγώ να το λέω έτσι, και συλλαμβάνω τον εαυτό μου σε κάποιες στιγμές εφορίας, εντός εισαγωγικών, νομίζουμε ότι έχουμε εφορία, και βλέπεις ότι νομίζεις πως μπορείς, ας πούμε, και όσο γρηγορότερα βέβαια το συνειδητοποιήσεις, τόσο μικρότερη είναι η πτώση σου. Πολλές φορές το καταλαβαίνουμε μόνο όταν έχουμε βρεθεί κάτι τσακισμένοι. Και πώς έγινε αυτό? Μία ανασκόπηση, το λογισμό. Υψηλός λογισμός, πάρ' τον κάτω. Πάρ' τον κάτω, 1, 2, 3, 4. Κάπου πρέπει να σταματήσει αυτό. Δεν μπορεί, ας πούμε. Πρέπει να καταλάβουμε το αυτονόητο. Όποιος είναι έξυπνος, το καταλαβαίνει. Ποιος είναι έξυπνος? Αυτός που τηρεί το θέλημα του Θεού. Αυτός είναι έξυπνος. Αυτός, γιατί είναι έξυπνος? Γιατί κάνει τον λιγότερο κόπο με το μεγαλύτερο δυνατό αποτέλεσμα, ώστε το μέγεθος της ιστορικής παρουσίας του στη γη να καταφέρει να γίνεται μέτοχος της αηδίους ζωής. Να ζει το μέλλον στο παρόν. Γι' αυτό είναι έξυπνος. Καταλάβατε? Αυτός που διαλέγει το δρόμο του Θεού είναι ο ευφιέστερος των ανθρώπων. Ο ευφιέστερος των ανθρώπων. Και ακόμη πιο πρακτικά, για να το πω, γιατί αυτό υποθέτω ότι το καταλαβαίνετε, αλλά δεν καταλαβαίνετε πώς θα γίνουμε έξυπνοι, γιατί εδώ είναι και το πρακτικό θέμα. Πρακτικός ο έξυπνος γίνεται κάποιος όταν ταπεινώνεται, όταν βοηθάει λίγο τον εαυτό του να πιστέψει ότι το λιγότερο δεν είναι τίποτα. Είπαμε τι είναι. Εδώ ο Άγιος Γρηγόρης ο Παλαμάς, μετά από αγώνα πολύ και τα λοιπά, που είδε, καθάρσιος αγώνα δηλαδή, που είδε το ιδεχθές προσωπίον του, των παθών δηλαδή, της αποπλάνησης του νου και τα λοιπά από εδώ και από εκεί, έφτασε να το συγχαθεί αυτό το ιδεχθές προσωπείο και να φτάσει εκεί που έφτασε. Αλλά εμείς εδώ δεν μιλάμε για ιδεχθή προσωπία, όπως φαντάζομαι έτσι. Εδώ μέσα μιλάμε για τη θέωση. Ψηλά καπέλα, χωρίς καμία βάση, και είναι και επικίνδυνα. Ο λόγος της αποστροφής του λόγου μου, σας το λέω ειλικρινά, έτσι έξω από τα δόντια, είναι αυτός. Επειδή θεωρώ ότι ο λόγος για τη θέωση είναι πλέον επικίνδυνος για μας, και υπάρχει μεγάλος κίνδυνος πλάνης.
να φτάσει κανείς σε έναν, ας το πω, εγκεφαλικό τρόπο προσέγγισης, και επειδή εγκεφαλικά τα έβαλε τα πράγματα σε τάξη, καλή ώρα να έχω, μην πάτε μακριά, να με έχετε ως πρότυπο προς αποφυγή σε αυτό το πράγμα. Δηλαδή σας τα είπα καλά, ξέρω ότι σας τα είπα καλά, είμαι απόλυτα βέβαιος ότι σας το είπα καλά. Γιατί από εκεί που τα πήρα είναι θεόπτες, είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν δώσει πιστήρια, έχουν τη διαβεβαίωση της Εκκλησίας, είναι Άγιοι, ξέρω καλά αυτά, ότι είναι σωστά. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι έγινα κι Άγιος επειδή μίλησα περί αγιότητας. Έχει μία διαδρομή το πράγμα, και το πράγμα αυτό έχει σαφή διαδρομή και δια πολλών θλίψεων, και δεν γίνεται χωρίς οδηγό. Δεν γίνεται. Και εδώ μέσα δεν γίνεται λόγος για οδηγό πνευματικό. Θεωρείται υποτιμητικό να έχεις καθηγητής πανεπιστημίου, σου λέει, μου είπε κάποιος μια φορά, Θεός χωρέσει τον Μητροπολίτη, βρεθήκαμε με τον πνευματικό μου πατέρα εκεί κοντά του, μου λέω, εσείς γέροντα επ' αυτού τι λέτε? Και μου λέει, κοντζά μου καθηγητής πανεπιστημίου, τα γράφει, λέει, απευθύνεσαι έτσι, καταλάβατε. Ή σου λέει κάτι της πανεπιστημίου, έχεις πνευματικό